ελπίσουμε να φάμε κάτι. Δυστυχώς δεν φαίνεται τίποτα, τουλάχιστον με γυμνό μάτι τίποτα. Έπεσα σε τρύπα, παιδιά. Παθαίνει ακόμα περισσότερο εδώ, ρε. Παιδιά, τα καταφέραμε. Είδαμε το Βόρειο Σέρας. Παιδιά, κλαίω, ρε. Κλαίω. Βρίσκομαι στο μετρό της Αγίας Μαρίνας. Είναι 5 η ώρα το πρωί και χθες έκανα μια πλάκα η οποία μάλλον πήγε πολύ στραβά. Είπα στα παιδιά ότι και καλά δεν θα έρθω, άκυρο το ταξίδι. Και ο Δημήτρης από ό,τι φαίνεται έχει νευριάσει γιατί δεν του άρεσε αυτή η πλάκα. Οπότε τώρα σε λιγάκι που ετοιμάζομαι να τον συναντήσω θα δούμε τη φάτσα του γιατί έχω πολύ περιέργεια. Τον βρήκα. Κοίτα το φάτσα ρε φίλε, κοίτα εξειδημένη φάτσα ρε φίλε. Πού πας ρε? Καλώς ήρθες φίλε. Πού είσαι ρε? Καθώς βλέπετε τη συνέχεια του βίντεο θα παρατηρήσετε ότι αυτό που πάμε να κάνουμε δεν είναι κάτι απλό και καθημερινό. Πριν από αυτό το ταξίδι, κατά τη διάρκεια του αλλά και μετά, χρειάζεται αρκετή οργάνωση και πάρα πολύ κόπο για να δημιουργηθεί ένα βίντεο σαν αυτό που θα δείτε τώρα. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Γιατί ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορείτε να βοηθήσετε εντελώς δωρεάν είναι κάνοντας εγγραφή στο κανάλι με μόλις ένα κλικ. Αν είστε ήδη εγγεγραμμένοι και θέλετε να βοηθήσετε και πάλι εντελώς δωρεάν, μόνο με ένα έξτρα κλικ μπορείτε να κάνετε κοινοποίηση στους φίλους σας αυτό το βίντεο. Για πάμε να γνωρίσουμε την ομάδα. Επειδή ο Μιχάλης δεν έβγαλε κάμερα, την έβγαλα εγώ γι' αυτόν. Παιδιά, ο οδηγός μας, Δίνος. Τον έδωσε στεγνά, άμα πάθουμε κάτι, ξέρεις. Ο οδηγός μας αυτός είναι. Όχι αρνητικές σκέψεις από τώρα. Είναι σίγουρο θα πάει χάλια αυτό το ταξίδι, αλλά όχι από τώρα. Οδεύουμε στο να μας ελέγξουν. Εγώ είμαι σίγουρη θα σταματήσω τον Δημήτρη. Μην πιστεύουμε στη τσάντα. Τι έγινε φίλες, έχουν άρχοντα εδώ πέρα, Και εγώ τα ίδια πήρα, παιδιά. Έτσι για τη λιγούρα. Είναι το πρωινό το cheesecake. Ωραία. Μόνο μην χάσουμε την πτήση μας. Α, ναι, έχω και την πτήση. Λοιπόν, φίλε, επειδή είσαι ο οδηγός μας, σε φροντίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, φίλε. Μόλις. Μόνο για σένα. Τι έγινε, πώς θα πιω? Διάλεξε το καλύτερο που θες εσύ και το άλλο δώσεις στους άλλους. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Υπολογίζουμε την προσγείωσή μας σε λιγότερο από 3 ώρες το προγραμματισμένο χρόνο άνοιξης. Είναι βίντεο. Α, ναι, βίντεο είναι. Ναι. Όταν ταξιδεύεις πάνω από 2 ώρες θα σε πιάσει και κατούριμα, ρε παιδιά, εντάξει. Περιμένουμε στην ουρά εδώ. Έχει πάει ο Ντίνος τώρα. Δεν έχει 2 τουαλέτες. Λες να περιμένει από πίσω μου τόση ώρα χωρίς λόγο. Περίμενα πάνω. Για πήγαινε. Μετά από 3 ώρες και κάποια λεπτά φτάσαμε στη Στοκχόλμη. Παιδιά, η πρώτη εντύπωση είναι ότι έχει πολύ αισθητή διαφορά στο κρύο. Τι διαφορά στο κρύο έχει? Καμία σχέση. Είχαμε μια καθυστέρηση εμείς, μας πήρε το τρίτο λεωφορείο γιατί κάτι έγινε μέσα με έναν ηλικιωμένο, εντάξει, όλα καλά. If there's a doctor on board, please contact Count Pickle immediately. Να τα και τα παιδιά. Τσαντήρι, όλες οι δικές μας είναι. Γουστάρω. Κοιτάξτε εδώ χλίδα έξω, πόρες σκηνικά. Ρε, το ξέρετε ότι είμαστε στο αεροδρόμιο Αρλάντα? Ναι. Τώρα το μάθα. Είδα μια ταμπέλα. Δεν ξέρω τι ειστήριο κλείνω. Βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο Αρλάντα της Στοκχόλμης. Το πρώτο πράγμα που αντικρίσαμε μόλις φτάσαμε στο Στοκχόλμη ήταν ότι τα ταξί εδώ πέρα είναι Τέσλα. Δείξτε σε παρακαλώ. Να τι εννοούμε, παιδιά, να το. Καμία σχέση με τα ελληνικά δεδομένα. Το πρόγραμμα τώρα έχει ως εξής. Έχουμε στείλει 2 μέλη από την ομάδα μας να πάρουν ένα van, το οποίο είναι 9 θέσεων. Στη συνέχεια θα πάμε να πάρουμε άλλο ένα μέλος της ομάδας μας, το οποίο είναι από εδώ, από τη Στοκχόλμη. Και αύριο πρωί ξημερώματα ξεκινάμε το ταξίδι μας, το οποίο είναι 15 ώρες προς το Αμπίσκο. Όπου εκεί πέρα θα κυνηγήσουμε το Βόρειο Σέλλας. Τι ζεις εσύ, είπες? Ζω μια περιπέτεια. Ζεις μια περιπέτεια, Κοιτάξτε εδώ περιπέτεια που ζει, παιδιά. Εγώ θέλω Βόρειο Σέλλας. Καλά, το Βόρειο Σέλλας έχει Θα καλύτερο. πάμε Βόρειο Σέλλας, εννοείται. Έχεις ελπίδες στον δρόμο ακόμα? Βασικά, ακούστε να δείτε, παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλές πιθανότητες να μην το πετύχουμε το Βόρειο Σέλλας. Ξέρω. Και μου το είπαν και άλλοι αυτό, ότι αυτή την περίοδο παίζει πολύ το σενάριο αυτό.
Ναι, ισχύει. Αλλά εμείς, σαν ομαδάρα που είμαστε, θα το κυνηγήσουμε. Αν χρειαστεί, θα πάμε και στα βουνά, ρε. Είμαστε Βόρειος Έλλας Hunters. Εν τω μεταξύ, οι άλλοι που μας παρατήσανε δεν νομίζω να μπορούν να φέρουν εδώ πέρα το βανάκι. Οπότε όλες αυτές εδώ πέρα θα πρέπει να τις κουβαλήσουμε εμείς, φίλε. Σε περίπτωση χιονοθύελλας. Ναι. Στη μέση της διαδρομής τι κάνουμε? δεν ήξερα. Θα το απολαύσουμε απλώς. Τι θα κάνουμε? Παιδιά, αυτή είναι εδώ πέρα τη βαλίτσα που βλέπετε τώρα. Την έχουμε γεμίσει με προμήθειες, με ελληνικά προϊόντα. Είναι πάρα πολύ νόστιμα και έχουμε για 3 μέρες αν εγκλωβιστούμε μέσα στο χιόνι προϊόντα. Κονσέρβες με ντολμαδάκια. Ένα σημαντικό πράγμα σου ζήτησα, το αφαιρέσει. Για να καταλάβεις ότι εγώ δεν παίζω, φίλε. Καταρχήν, αν ανοίξω αυτή τη βαλίτσα, δεν ξέρω αν θα μπορέσει να ξανακλείσει, αλλά τέλος πάντων θα το δείξω για το βίντεο κιόλας. Ωραία, λοιπόν, βιταμίνες, καραμέλες με μέλι και πρόπολη. Δώσε μου μία. Πρόσεξε τώρα, δώστε βάση, φίλε, δώστε βάση. Νουροφέ. Ένζημα μήλων. Τα βάζεις μέσα σε ανθρακούχο νερό ή νερό σκέτο άμα θέλει κάποιος, είναι πιο σκληροπυρηνικός, το ανακατεύεις και μπορείς να το βάλεις σε 2 ποτήρια, 2 άτομα μπορούν να πιούν από αυτό. Άννα, δεν ξέρω, εσύ πώς νιώθεις αυτό που πάμε να κάνουμε? Πολύ ωραία. Άκρο συγκινημένη. Συγκινημένη, δεν φοβάσαι? Όχι. Θα είμαστε 20 ώρες, 15 λέει το GPS, αλλά με τον πάγο στον δρόμο, εγώ λέω 20 ώρες θα κάνουμε για να φτάσουμε. Πρέπει να πηγαίνουμε σιγά σιγά και προσεκτικά. Ναι, έχεις δίκιο. Αλλά έχουμε καλούς οδηγούς. Εμπιστεύεις τον Μιχάλη? Ο Μιχάλης δεν οδηγείς. Γι' αυτό το είπα. Εγώ, παιδιά, δεν οδηγάω. Ακριβώς. Έχω πάρει ρεπό για αυτό το ταξίδι, παιδιά, δεν οδηγάω. Ρεπό και από την κάμερα και εμείς θα μιλάμε. Λοιπόν, εγώ είμαι η Αθηνά και εδώ είναι η φίλη μου η Άννα. Θα μιλάμε εμείς σε αυτό το επεισόδιο. Let's see you in Abisko. Μετά από αυτή την τόσο πικοδομητική συζήτηση, πήραμε τα πράγματά μας και πήγαμε στο βανάκι. Έλα αρχηγέ! Σε βλέπουμε χαρούμενο, φίλε! Ωρε το εργαλείο! Ω παιδιά, τι θα ζήσουμε ρε φίλε! Κάτσε να το δούμε λίγο. Ωραία. Να πηδήξω και να σπάσει το ρολό τα... και στις πίσω θέσεις πώς πάμε? Α, μόνο έτσι? Ναι, έλα να κάτσω εδώ τα κορίτσια, εμείς πάμε πίσω από Μιχάλη. Ναι, γαλαρία, φουλ. Ωραία φίλε, κοίτα εδώ, Ωραία φίλε, γουστάρω λίγο, Ναι ρε μπρο, τώρα δεν σας φτιάχνει η διάθεση. Δεν είναι ωραία, Δεν ξυπνήσατε όλοι ξαφνικά. Για δεν έχει επιστροφή τώρα. Τέλος παιδιά. Δεν μπορείτε να μετανιώσετε και μην αγχωθείτε. Σαν να μας βλέπω λίγο να μην ξέρουμε τι κάνουμε. Παιδιά, χωράνε άλλα 2 άτομα εδώ. Και όπως μπορείτε να καταλάβετε, και από αυτό το πλάνο που βλέπετε αυτή τη στιγμή, έχουμε και επίσημα ξεκινήσει το ταξίδι. Δείτε από πίσω μου που κουνιούνται όλα. Όχι, δεν είναι green screen. Έχουμε ξεκινήσει. Πάμε. Αν και οι περισσότεροι από εμάς ήμασταν πολύ κουρασμένοι και άρχισε να μας πιάνει πονοκέφαλος και λόγω του ταξιδιού αλλά και της απότομης αλλαγής θερμοκρασίας, είπαμε να πάμε να δούμε λιγάκι τη Στοκχόλμη, μιας και δεν θα είχαμε την ευκαιρία να το κάνουμε αυτό κάποια άλλη στιγμή. Ψάχνουμε τη Faith, την αδερφή της Αθηνάς και της Ειρήνης. Λέει εδώ ότι σε περίπτωση που εγκλωβιστούμε σε βουνό και χρειαστεί να μας πάρει ελικόπτερο, το 112. Να το. Πάμε ρε Faith ρε φίλε! Πάμε ρε φίλε! Προσθέθηκε το 8ο άτομο στην παρέα μας! Πώς είμαστε ρε, 6 ή 7? 7. Προσθέθηκε το 7ο άτομο στην παρέα μας ρε! Ωρε φίλε, βαλιτσάρα που έχει εδώ και σκηνικά! Ωρε φίλε, έχουμε ρίξει όλα τα μπουφάλ μας εδώ. 5 ευρώ η βαλίτσα, τι θες τώρα? 5 ευρώ για όλα αυτά που έχει που κοστίζουν χιλιάρικα μέσα φίλε. Deal. Μας εξηγούν πώς λειτουργούν οι πληρωμές στο πάρκινγκ. Το νούμερο, το θυμάσαι κάποιος? Το λέγω. Λοιπόν, OXG24B. Όμικρον XG 24B. Και έχουν και παράπονο το πώς το λέω. Δεν τους αρέσει δηλαδή. Με πονάει το κεφάλι μου, αλλά επειδή έχω τέτοιον ενθουσιασμό, παιδιά, δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι τα παραλείπτω όλα. Είναι λες και ο οργανισμός μου έχει μία άμυνα όπου ό,τι και να πάθω, είτε έχω πονοκέφαλο είτε όχι, Να σε ρωτήσω κάτι. λόγω των καταστάσεων και το ότι περνάμε τέλεια εδώ πέρα. πονάει το κεφάλι. Είμαι απίστευτα χαρούμενος και φεύγουν όλα αυτά. Φεύγουν τα προβλήματα. Δεν είμαστε παιδιά ολόιδιοι, δείτε μας λίγο. Πρέπει να βάλει και μαύρο παντελόνι ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης πρέπει να βάλει. Ναι, για να διαφέρουμε κάπου. Περιμένε, φίλε. Πιάστε με με το 3. 1, 2, 3. Πιάστε με, Αυτά παιδιά. Τα λέμε έξω στη Στοκχόλμη. Μέχρι και στο Ανσασέρ έχουν κάμερα, φίλε.
Λες και θα με βρούνε στην Ελλάδα. Το 0 πατάς, όχι το 1. Πάτα το άλλο, πάτα το άλλο κουμπάκι. Όχι. Παιδιά, έχω την εντύπωση ότι εδώ πρέπει να βγαίνει. Λίγα από πίσω σου. Από πίσω σου έχει πάτα το. 0 έχει. Πάτα το. Πατσές, πατήθηκε. Παιδιά, μήπως είμαστε στο 0. Είμαστε στο μείον 3. Στο μείον 3 στην Κίνα θα βγούμε. Α, γι' αυτό έχει πράσινο. Παιδιά, στο 0 είμαστε. Και εγώ αυτό έχω την εντύπωση ότι εδώ πέρα όπως μπήκαμε είναι είσοδος. Φεύγουμε έξω, φίλε. Γιατί πατήσατε μείον. Ρώτησα, γιατί είναι πράσινο. Τραβά. Κατάλαβα. Για να ακούγεται ο Δημήτρης. Ωραία, πάμε τώρα στο 0 πάλι. Γιατί δεν βλέπουμε πάνω. Δεν θέλουμε να βγούμε έξω στον κόσμο. Στον κόσμο παιδιά. Ούτε απέναντι σας δεν μπορούμε να βγούμε. Εγώ λέω να βγούμε από εδώ. Γεια χαρά, παιδιά, τα λέμε. Δεν έχουμε ιδέα που πηγαίνουμε αυτή τη στιγμή. Απλά επειδή είμαστε μια ομάδα, πρέπει αναγκαστικά να ακολουθούμε κάποιον που κάνει την πρώτη ενέργεια. Οπότε την πληρώνουν και όλοι οι υπόλοιποι. Φτάσαμε, παιδιά, εντάξει. Επίσης αυτή τη στιγμή χιονίζει. Και άμα χιονίζει, βέβαια είναι χαλαρό χιονάκι εδώ, αλλά εντάξει, τώρα εδώ που είμαστε στη Στοκχόλμη, ας φανταστούμε τι μπορεί να γίνεται, φίλε, πάνω που θα έχει 2 μέτρα χιόνι. Τι λες να γίνεται αύριο στο Αμπίσκο που θα πάμε, φίλε? Λογικά θα ρίχνει πράγμα. Έλα ρε, Έλληνες είμαστε. Φανταστείτε λοιπόν τώρα, παιδιά, ότι εγώ για να πάω να δω την Τουρκία μου πήρε πόσες μέρες για να πάω πάνω, αλλά εδώ μέσα σε λίγες ώρες άλλαξε τόσες παραστάσεις. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά, χιονίζει από εκεί που ήμασταν στην Αθήνα που είχε ήλιο. Μείον βαθμοί. Πολύ διαφορά, Δημήτρη? Ναι, έτσι είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί χιονίζει. Πάμε να φάμε παραδοσιακά σουηδικά, ρε φίλε. Και είναι επίσημο, παιδιά, εμφανίστηκε το πρώτο IKEA. Κοίτα πως σταματάνε, παιδιά. Ελλάδα τώρα θα μας είχε πάλι παραμάζωμα αυτός τώρα. Μπορεί αυτή τη στιγμή να βλέπετε να είναι περίπου 4,5 ώρα, ας πούμε, κάπου εκεί. Έχει μία ώρα διαφορά με την Ελλάδα. Το θέμα είναι ότι όσο θα ανεβαίνουμε, και θα το δείτε βέβαια αυτό, όσο θα ανεβαίνουμε προς τα επάνω, τόσο θα πέφτουν και οι ώρες οι οποίες θα έχουμε ημέρα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, θα πάμε στον αρκτικό κύκλο. Μπράβο, Δημήτρη! Καλώς ήρθατε στην παλιά πόλη της Στοκχόλμης. Ελάτε μαζί μας να σας ξεναγήσουμε. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα μέσα, ελάτε λιγάκι. Αυτά είναι τα γραφικά στενάκια της Στοκχόλμης. Εδώ λέει Jerusalem Kebab. Jerusalem Kebab, μάλιστα. Kebab, παιδιά, σωθήκαμε μέσα στο παγετό. Πάμε να τσιμπήσουμε τίποτα, ρε φίλε. Εγώ θέλω, αλλά το θέμα είναι τα παιδιά έχουν ξεφύγει. Θέλω να κάνουν βόλτα να δουν το μέρος, καταλαβαίνετε. Πάμε λοιπόν. Ο βασικός μισθός για έναν απλό υπάλληλο εδώ στη Σουηδία ανέρχεται στα 2.000, παιδιά. Βέβαια, το κόστος ζωής εδώ πέρα προφανώς και είναι πολύ πιο διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Δηλαδή, το νίκη, άμα μας φαίνεται ακριβό στην Ελλάδα, ας μην συζητήσουμε για το πώς είναι εδώ πέρα. Και εδώ, παιδιά, βλέπουμε πώς τηρούν τους κανόνες ασφαλείας. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο. Κοιτάξτε εδώ πέρα, παιδιά, ένα παγωμένο κομμάτι. Μόνο αυτό το κομμάτι της λίμνης έχει παγώσει. Τι έχεις βρει εδώ, ρε? Ρε γλυκούλη. Μη βάζεις το κεφάλι σου μέσα, ρε, θα παγώσεις, ρε. Επειδή το κρύο και η κούραση αυξάνονταν όλο και περισσότερο, πήγαμε γρήγορα να φάμε μια πίτσα η οποία θα κόστιζε 12 ευρώ το κομμάτι της και μετά θα πηγαίναμε γρήγορα στους φίλους της Αθηνάς οι οποίοι θα μας φιλοξενούσαν στη Στοκχόλμη. Κοιτάξτε εδώ το κατάμαυρο, το χάος, το μαύρο το πράγμα, η νύχτα. Αλλά από εκεί, φίλε, ήλιος, ηλιακάδα. Αν και οι προμήθειες που είχαμε πάρει από την Ελλάδα πιστεύαμε ότι αρκούσαν, τελικά διαπιστώσαμε ότι θα χρειαζόμασταν και κάποιες ακόμα. Γι' αυτό και πήγαμε σε ένα σούπερ μάρκετ πριν κλείσει, έτσι ώστε να παίρναμε τις κατάλληλες προμήθειες που χρειαζόμασταν και αυτό θα είχε ως αποτέλεσμα να μην χάναμε καθόλου χρόνο την επόμενη μέρα. Ωραία, το εργαλείο, να το εργαλείο. Α, κοιτάξτε εδώ πέρα. Τι είναι αυτό? Παγός. Τι λες, ρε, νόμιζα ότι ήταν σαν νάιλον. Είναι τόσο φωτόγραφα αυτά για μας. Εσείς τα ζείτε εδώ πέρα κάθε μέρα. Λοιπόν, εκεί πάνω θα ζήσετε πολλά πράγματα. Ναι, φίλε μου, ναι.
Άρα με αυτά παίρνεις ό,τι θέλεις στο καλάθι και χωρίς να πληρώσεις το ταμείο, απλά το σκανάρει μόνο του. Σκανάρει τα προϊόντα δηλαδή, ναι. Αν δεν στα αφήνει γιατί έχει να βάλεις κάρτα μάλλον εκεί πέρα για να κάνεις access. Οπότε κάνω το barcode, Το πατάς κάθε φορά, σκανάρει αυτό και όταν πας δεν πας στο ταμείο, πας σε μια άλλη εξώτα. Ναι, και πληρώνεις μόνος. Τέλειο. Εντάξει, φοβερό. Και εμείς να γίνουμε λίγο πιο καινοτόμοι στην Ελλάδα. Φίλε, εμείς έχουμε υπάλληλους. Σύγχρονα πράγματα, αλλά τίποτα φρέσκο. Όλα εδώ πέρα έτσι. Λαϊκές εδώ, τίποτα δεν υπάρχουν. Όλα έτσι. Ναι, για πάμε. Τράβα τώρα. Τράβα δεξιά. Πλάκα κάνεις, πες μου τι είναι αυτό που γνωρίζω. Τι Αυτό είναι καταφύγιο. Αλήθεια μιλάς τώρα. Για πόλεμο. Ναι, κοίτα, εδώ θα σίδερο και το κλείνεις από μέσα. Τι λες ρε φίλε. Αλλά αποθήκες έχει μέσα. Ναι, το κάνουμε αποθήκες τώρα. Αλλά εντάξει, μπορείς να μείνεις εδώ πέρα, Α, έχει βάθος, Κάτσε μερικά μέτρα μόνο. Ανοίγουν όλα τα... Τι λες ρε παιδιά, τι οργάνωση είναι αυτή ρε φίλε. Τι γίνεται εδώ πέρα ρε. Εντάξει, respect μεγάλο για τους Σουηδούς. Το μόνο που φοβούνται είναι τους Ρώσους. Πολύ κάτι. Είχαν καταφύγιο. Αυτό τώρα είναι όλο μπετόν και είμαστε κάτω από τη γη. Τρομερό φίλε. Αν κάνανε πόλεμο οι Ρώσοι, κάθε πολυκατοικία ο πληθυσμός θα έμπαινε εκεί μέσα. Μόλις ξυπνήσαμε, η ώρα είναι 5. Έπρεπε να είχαμε ήδη ξεκινήσει 5 η ώρα ακριβώς να κυλούσε το αυτοκίνητο. Αλλά εννοείται πως όταν λέμε 5, επειδή είμαστε Έλληνες, εννοούμε 5.30, 5 και 40 για να φύγουμε. Ξεκινάμε το ταξίδι μας για Αμπίσκο. Είναι 15 ώρες. Συγκεκριμένα θα μείνουμε σε μια πόλη δίπλα στο Αμπίσκο, όπου λέγεται Κιρούνα. Ξεκινάμε, καλό μας ταξίδι λοιπόν. Κοιμάσαι όρθιο σου λέει. Εντάξει ρε φίλε, ποιος μπορεί να κάνει παρουσίαση ρε φίλε 5 η ώρα το πρωί, 5 λεπτά πριν ξυπνήσει. Μόλις βγάλαμε όλα τα πράγματα έξω και σιγά σιγά ετοιμάζονται και τα υπόλοιπα παιδιά. Το βανάκι ήρθε, πακετάρουμε και είμαστε έτοιμοι. Φαρμακείο, και εδώ στη γωνία να ξέρουμε. Ναι, να μπορούμε να παίρνουμε γρήγορα τα πράγματα το φαρμακείο. Και είμαστε έτοιμοι. Καλό μας ταξίδι παιδιά. Τώρα έχουμε περίπου πόσες ώρες? 15 ώρες. Είναι 5 ώρα το πρωί και θα είμαστε εκεί 11 ώρα το βράδυ. Σκέψου λίγο, σκέψου. Σκέφτεσαι εσύ που το βλέπεις. Όσο παρατηρούσαμε και τις ώρες αλλά και τα χιλιόμετρα να κατεβαίνουν καθώς ανεβαίναμε βόρεια, το χιόνι αυξανόταν ολοένα και περισσότερο. Μια χαρά παιδιά. Πολύ καλό στρώμα, το συστήνω. Μιλάει λίγο, αλλά εντάξει, σε λίγο θα πάψει. Πόση ώρα είμαστε στο βαν? 2 ώρες. Πέρασαν 2 ώρες κιόλας. Πω ρε φίλο, τα κοιμάσαι, περνάει γρήγορα η ώρα. Έχει πάγο κάτω. Αλλά το μποτάκι κάνει πολύ καλή δουλειά. Δεν νομίζω να έχει λίγο κρύο, ξέρω εγώ. Πώς ανοίγει αυτό? Πώς το ανοίγουν οι άλλοι τόσο καιρό? Ρε, πώς ανοίγει αυτό? Α, να το βρήκα. Έχει πάρα πολύ κρύο έξω, ρε. Παιδιά, όσο ανεβαίνουμε πιο βόρεια, αυξάνεται και το χιόνι. Εντάξει, γιατί στη Στοκχόλμη δεν είχε τόσο πολύ. Ακούστε τι έχουν βάλει εδώ, στην τουαλέτα. Και ύστερα από λίγο αντικρίσαμε κάτι που δεν είχαμε ξαναδεί ποτέ στη ζωή μας. Απέραντο δάσος με παγωμένες λίμνες και ποτάμια και την Ανατολή να φωτίζει ενδιάμεσά τους. Καθώς έβλεπα όλα αυτά τα υπέροχα τοπία αναρωτιόμουν τι θα γίνει αν καταφέρουμε τελικά να δούμε το Βόρειο Σέλλας? Αν τώρα νιώθω ότι έχω δει τα πάντα και είμαι ήδη χορτασμένος από την αρχή αυτού του ταξιδιού, τι θα γίνει αν δω το Βόρειο Σέλλας? Το ερώτημα όμως είναι,
θα καταφέρω να το δω? Κάτι που μου έκανε εντύπωση είναι ότι όταν πήγαμε να γεμίσουμε ντίζελ, είχε ακριβώς την ίδια τιμή με τη βενζίνη στη Σουηδία. Οπ, γέμισε. Σου λέει και το κόστος. Αυτό εδώ πέρα είναι οι κορώνες. Φίλε, βάλαμε 62 λίτρα τώρα, θες να μου πεις αλήθεια. Και πού πληρώνουμε μέσα? Ναι, εδώ έχει ανέπαφο. Βάζεις μόνο σου βενζίνη, μόνο σου πληρώνεις, όλα μόνος σου. Κανείς δεν σε βοηθάει σε αυτή τη ζωή. Αν περπατήσεις όπου να είναι και δεν προσέχεις, μπορείς ανά πάσα στιγμή να πέσεις. Το πετρέλαιο είναι πιο ακριβό από τη βενζίνη, το ξέρεις. Δεν είναι πάρα πολύ περίεργο, φίλε αυτό. Πόση ώρα έχουμε ακόμα? Κάνα 4ωρο, Τώρα για να πάμε να φτάσουμε. Ναι, κάνα 4ωρο. Πάνω. Κάτι 8 το βράδυ θα φτάσουμε. Εντάξει, να πες. Κάτι 8 το βράδυ θα φτάσω. Έλα, ρε φίλε. Αντιλαμβάνεστε ότι ο χρόνος μας είναι περιορισμένος γενικά όσο είμαστε σε αυτό το ταξίδι. Και μια διαδρομή σαν αυτή που κάναμε εμείς με το van 15 ωρών δεν μας έπαιρνε να κάνουμε μεγάλες στάσεις, ακόμη και για να φάμε. Γι' αυτό και είπαμε να κάνουμε ένα φαγοπότι μέσα στο van, έτσι ώστε να εκμεταλλευόμασταν το χρόνο. Εγώ ένα έχω να πω. Έριξα ένα ύπνο. Νομίζω πως ήρθε η ώρα όμως να τσιμπήσουμε και τίποτα, ρε φίλε. Μετά από ένα καλό ύπνο, λίγο φαγητό, θα έλεγα όχι. Έτσι, εγώ λέω να σταματήσετε τα βίντεο και να πιάσετε τα μπιφτέκια. Λοιπόν, αδερφέ, σε ποια σακούλα είναι τα σουτζουκάκια? Τολμαδάκια και κεφτεδάκια να πάρω. Πιάσε δύο απ' όλα. 2 τολμαδάκια, ένα κεφτεδάκι. Θα κοροϊδεύω κόσμο στο βίντεο. Φάσε αυτή η τύπη. Και ένα τραπεζομάλι το φτιάξτε και αυτά. Απλά το τρως με το χεράκι σου και τελείωσε η ιστορία. Είναι θρεπτικό και επίσης νιώθεις ότι είσαι στην Ελλάδα. Πες το πάλι λίγο. Τι θες το κεφτέ τώρα? Με λες εμένα και φταίει μπάμια. Πώς θέλω θα σε λέω. Είσαι τυπωμένη μαζί του. Είμαι μέσα σε αυτό το φαν μαζί του 11 ώρες. Εντάξει. Εγώ καλά είμαι. Άρα πολύ σου Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Τσαπ τσουπ τι λέει? Τσόπορ. Αυτό είναι καλή φάση. Καπνιστό είναι, τρώγεται παιχτιά. Εντάξει, προσέχτε λίγο. Εγώ αυτά εδώ θέλω. Να. Δώστε μου. Ο τύπος έχει κοιμηθεί 12 ώρες, όλοι έχουμε κοιμηθεί 4, ξέρω εγώ. Δείτε παιδιά, αυτό είναι το πιάτο μου. Και εμείς έχουμε τώρα πράγματα. Ωρε φίλε, άρχοντας. Υπό αυτές τις συνθήκες, επειδή εγώ γενικά να ξέρετε δεν τρώω κρύο φαγητό, υπό αυτές τις συνθήκες δεν έχω κανένα πρόβλημα. Είναι η κατάσταση που σε κάνει να λες είναι ό,τι καλύτερο, γιατί όταν δεν έχεις τίποτα, το κάτι είναι καλύτερο το τίποτα. Το καλό είναι ότι με αυτές τις θερμοκρασίες απολαμβάνεις τα αναψυκτικά, δεν ξέρουμε τι μάρκα είναι. Μοιράστε! Πώς νιώθεις που βλέπεις το ρόλο αυτό που δεν έχεις το editing, δεν έχεις βαρεθεί? Όταν το δεις αυτό στείλω μου μήνυμα. Με πολλά cuts η δουλειά γίνεται πολύ γρήγορα. Του βάζω ένα 8,5 στο 10. Ζήριψου κίνδυνα, μην το δοκιμάζετε στο σπίτι. Δείτε εδώ, σας έφερα νουτέλα, φίλε. Έχουμε έρθει σε αυτό εδώ πέρα το βενζινάδικο αυτή τη στιγμή. Χιόνι, full και το κλίμα εδώ, παιδιά, έχει αλλάξει για τα καλά. Λοιπόν, ελάτε τώρα να κάνουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Ελάτε να βρούμε το στίγμα μας. Να δούμε πού βρισκόμαστε. Έχουμε να δούμε το χάρτη πάνω από 3-4 ώρες. Εντάξει. Το Μπίσκο είπαμε είναι βορειοδυτικά της Σουηδίας. Από τις βορειότερες πόλεις. Εμείς βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο Τόρε. Και ρε φίλε, έχουμε φτάσει σχεδόν στα σύνορα. Για την Κιρούνα. Να το, εμείς Κιρούνα πάμε. Κιρούνα και μετά θα πάμε Μπίσκο. 3 ώρες και 20 λεπτά. Είμαστε ήδη πάνω από 13 ώρες στο Πούλμαν και έχουμε ακόμα 3 ωρίτσες. Σιγά, ένας Βόλος είναι. Βόλος από Αθήνα. Επίσης, πολύ μ' αρέσει το σκηνικό εδώ πέρα. Δεν ξέρω, όλοι είναι προσαρμοσμένοι. Όλοι δουλεύουν, δεν σταματάνε τις δουλειές του. Κανονικότατα όλα. Ρίχνει κάτι τούφες, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Πόσο μ' αρέσει αυτή η ησυχία, παιδιά. Αυτή η απόλυτη ησυχία και η ηρεμία. Της φύσης φυσικά εννοείται έτσι. Εντάξει, άμα κάνανε ένα παρτάκι δίπλα, ούτε αυτό θα με χάλαγε. Να ακούω και φασαρία ανθρώπων, εντάξει. Και έχεις μετά το τραμ να περνάει από δίπλα σου, να πούμε, το ηλεκτρικό το αυτοκίνητο. Πόσο γουστάρω, τι χιονάρα ρίχνει. Δεν είναι τούμπανο, φίλε. Φίλε, πού ρε? Δεν είναι πολύ τούμπανο. Κάτσε χιονίζει. Κλείσε γιατί έχουν παγώσει. Γουστάρω, ρε φίλε, κάτσω έξω εγώ. Δεν με απασχολεί, ρε φίλε.
Ο δρόμος αρχίζει και στρώνει κάτω χιόνι. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Αν και ήμασταν ήδη 13 ώρες μέσα στο βαν και όλα πήγαιναν μια χαρά, τώρα που θα μπαίναμε στην τελική μας ευθεία για την Κιρούνα που ήταν 3 ώρες, η χιονόπτωση άρχιζε να γίνεται όλο και πιο δυνατή και αρχίσαμε να χωνόμαστε. Αν και όλα αυτά ήταν πρωτόγνωρα για όλη την ομάδα, όσο πέρναγε η ώρα αντιληφθήκαμε ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγχωνόμαστε, γιατί τα λάστιχα ήταν σχεδιασμένα για ακριβώς αυτές τις συνθήκες. Και ύστερα από 16,5 ώρες μέσα στο βαν φτάσαμε στην Κιρούνα. Αγαπητοί τηλεθεατές, μετά από περίπου 16-17 ώρες κάπου εκεί μέσα, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι 4 λεπτάκια θα είμαστε επιτέλους στο Airbnb. Ναι, ναι, Τα καταφέραμε! ναι. Δεν είναι ότι δεν περάσαμε ωραία, αλλά κουραστική η πολλή οδήγηση. Δεν μπορώ να οδηγάω τόσες ώρες. Οφείλουμε να τον αναγνωρίσουμε ότι μεγάλο respect τον Τίνος, έτσι. Αν και η αλήθεια είναι ότι και εγώ απολαμβάνω να οδηγάω όταν δεν είμαι στην Αθήνα, που 15 ώρες μπορεί να πάω από την Κηφισία στη Λεωφόρο Αθηνών. Ζούμε ένα παραμύθι αυτή τη στιγμή, αλήθεια σου. Έχουμε χάσει λίγο το σπίτι, αλλά. Ποιος νοιάζεται που χάσαμε το σπίτι. Κοίτα εδώ τα μέρη, κοίτα εδώ παραμύθι, δεν πιστεύω. Το σπίτι μας είναι ένα από αυτά εδώ πέρα που βλέπετε τώρα. Δεν υπάρχει αυτό που ζούμε εδώ. Και λέει τρακάρ εδώ. Αυτό εδώ είναι. Κοιτάξτε ένα παγωμένο μπαλάκι τένις. Προσπαθούν να ανοίξουν τόση ώρα μια πόρτα, παιδιά. Εγώ λέω να περάσουμε όλοι από αυτή τη δοκιμασία. Να περάσουν όλοι να δοκιμάσουν. Το βρήκε. Ποιος το άνοιξε? Μπράβο, παιδιά, κάνετε υπέροχη δουλειά. Πώς φαίνεται? Κοίτα εδώ πόσα γλυκά μας έχουν αφήσει, παιδιά. Τι είναι αυτό? Escape room παίζουμε. Escape room. Προσπαθούμε να λύσουμε το γρίφο του Wi-Fi. Κάτι μου λέει ότι μας παρακολουθούν. Δηλαδή κάπου που μιλάνε αυτή τη στιγμή είναι κι άλλοι και να μας παρακολουθούν. Τρομακτικό να σκέφτεσαι ότι κάποιος σε παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Όπου δούμε κίνηση καταλάβαμε ότι είναι αυτή. Βρισκόμαστε στην Κιρούνα. Είμαστε σε ένα χωριό, ας το πούμε Κομμόπολη, που είναι μισή ώρα έξω από το Αμπίσκο. Να σε ρωτήσω κάτι καταρχήν. Για ποιο λόγο ψιθυρίζεις? Ψιθυρίζω, πολύ καλή ερώτησή σου, φίλε μου. Ψιθυρίζω επειδή η ώρα είναι 9 η ώρα. Άκου τώρα, είναι 9 και εδώ για τους Σουηδούς είναι 12. Είναι 12 τα ξημερώματα. Το θέμα είναι ότι είμαστε έξω και παιδί μου δεν ενοχλούμε κανένα. Ακριβώς, είναι νόμιμο να φωνάζουμε. Απλά ο κόσμος φοβάται να φωνάζει. Είσαι ψόφιος? Δεν είμαι ψόφιος επειδή πρώτα απ' όλα δεν την οδήγησα εγώ αυτή τη διαδρομή. Αλλά ήταν μια εμπειρία μοναδική γιατί βλέπαμε κάτι τοπία που δεν τα έχουμε δει ποτέ στη ζωή μας, παιδιά. Ποτέ. Θέλουμε να δείτε λιγάκι πώς είναι φτιαγμένα τα σπίτια και θέλουμε να παρατηρήσετε ότι όλα είναι ίδια, όλα έχουν ίδια παράθυρα και όλοι έχουν ίδια ανοιχτά φώτα. Έξω έχουν μία απλή λαμπίτσα στην είσοδο. Επίσης είναι παραμυθένιο το τοπίο, παιδιά. Παραμυθένιο. Γυαλίζει το χιόνι. Κάτσε ρε, τους εξηγώ πως είναι η γειτονιά εδώ πέρα. Και απόλυτη ησυχία, έτσι. Απόλυτη ησυχία. Τι να μπορώ να το κάνω? Μπορείς να το κλωτσίσεις? Έλα ρε φίλε. Σε προκαλώ, κλωτσίσε. Όχι ρε, θα μας διώξουν από τη γειτονιά ρε, θα πέσει στο οδόστρωμα. Βασικά το οδόστρωμα, παιδιά, είναι χιόνι κι αυτό. Θέλω και να το κάνω. Ναι. Θα μας βλέπει μεταξύ η γειτονιά και θα λέει τι κάνουν αυτοί. Παιδιά, να ξέρετε εδώ το μεταφορικό μέσο τους είναι για τις μακρινές αποστάσεις το αμάξι, το οποίο είναι πλήρως εξοπλισμένο με χιονολάστιχα κτλ. Και για τις κοντινές δεν έχουμε μηχανάκια. Έχουν snowmobile. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Δείξτε λίγα εδώ πέρα. Κοιτάξτε δύο παιδιά, ένα δρόμο. Κοιτάξτε εδώ ένα τοπίο. Αν προσπαθήσω να ανοίξω ένα αμάξι αυτή τη στιγμή, το χερούλι. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην τα κλειδώνουν. Έχω τέτοια εντύπωση, τόσο ασφάλεια δηλαδή μου βγάζει αυτό το μέρος. Δεν θα το πιστέψετε, παιδιά, αλλά αυτή τη στιγμή θέλω να πάω να κάνω ένα ζεστό μπάνιο μες στο ζεστό σπίτι.
Έλα ρε φίλε, τι είπες τώρα. Λες και εμείς θέλουμε να κάτσουμε στους μείον 10. Κοιτάξτε το χάσκι πως με κοιτάει εκεί. Πως κοιτάει ρε το γλυκούλι ρε. Φτάσαμε. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε και κοιτάξτε τι βλέπουν τα μάτια μας με το που ξυπνήσαμε. Εχθές το βράδυ όλη η μέρα χιόνιζε. Πάμε να φάμε πρωινό. Καλημέρα. Τι είναι αυτό ρε φίλε, εμένα γιατί δεν μου έφτιαξες. Φιλαράκι, έχεις χεράκια που κρατάνε κάμερα, οπότε λογικό είναι να μπορείς να φλέξεις. Δες το πάνω μας πως έχει γίνει παγάκι. Ωραία φίλε. Και cinnamon rolls εδώ και νουτέλες. Αυτά ήρθαν all the way from Greece, να ξέρεις. Ένα χαλαρό πρωινάκι. Πόσους βαθμούς λέει το αμάξι, φίλε? Μείον 5,5. Εντάξει, γενικά είναι υποφερτό το κρύο. Πού είσαι, φίλε? Καλά, φίλε. Σήμερα πρόγραμμα έχει. Θα ξεκινήσουμε με αυτό εδώ πέρα το βανάκι που βλέπετε, κυρίες και κύριοι. Η αλήθεια είναι ότι θα πάμε και στο Αμπίσκο, αλλά λίγο αργότερα. Περιμένουμε να βραδιάσει, να φύγουν τα σύννεφα για να μπορέσουμε να δούμε το Aurora, όπως λένε. Αλλιώς το λένε Northern Lights. Επειδή τώρα μπαίνουμε σε μια διαδικασία λίγο αγχωτική, με την καλή την έννοια, δηλαδή είμαστε συναρπασμένοι που θα το κάνουμε αυτό. Πολύ σύντομα. Αλλά θέλουμε να πετύχουμε το Βόρειο Σέλλας και αυτό απαιτεί, παιδιά, πολλή συνεργασία. Λίγο τύχη, προφανώς. Προφανώς αρκετή τύχη. Αρκετή γιατί τύχη. άμα δεν φύγουν αυτά σύννεφα. Και επίσης και κυνήγι. Θέλει και πειθαρχία. Πάρα πολύ σημαντική πειθαρχία. Γιατί θα είμαστε στο κρύο. Θα πρέπει να ψάχνουμε μέρη τα οποία δεν έχουν τόσο πολύ σύννεφα. Δεν θα πρέπει να έχουμε light pollution. Πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή θα πρέπει να βγούμε από την πόλη. Τα κορίτσια προφανώς και ετοιμάζονται ακόμα. Για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται. Γεια σας, κορίτσια. Τι γίνεται εδώ? Α, έλα ρε. Ευχαριστούμε. Πώς πάει από εκεί μέσα, καλά? Τέλεια. Είστε έτοιμες? Είναι έτοιμες. Ωραία, φίλε. Α, είναι άδειο το προπαγκάζ αυτή τη φορά, τέλειο. Ναι, ρε. Δηλαδή, πόσες πιθανότητες έχουμε να δούμε το Βόρειο Σέλλας σήμερα? Θέλω ένα 80%. 80. Πολύ αισιόδοξο το βρίσκω και μου αρέσει. Ναι, αλλά αυτό εξαρτάται ξεκάθαρα από τα σύννεφα, ρε φίλε. Ό,τι είδαμε θα έχει σύννεφα με φεγγάρι, άρα θα υπάρχουν σημεία που θα φαίνεται ο ουρανός. Δηλαδή μπορούμε να δούμε συννεφιασμένο Βόρειο Σέλλας. Οπότε το κυνήγι μας για το Βόρειο Σέλλας ξεκινάει. Μετά από κάποια λεπτά φτάσαμε στο Αμπίσκο και εκεί αντικρίσαμε ένα πολύ άγριο τοπίο, όπου εκεί πέρα συναντήσαμε μία από τις μεγαλύτερες λίμνες της Σουηδίας με έκταση 332 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή αυτό το πράγμα που ζούμε τώρα δεν υπάρχει. Καλό βγήκε. Δεν το βγάλω ένα. Άλλο να βγάλω άλλη μία. Επειδή την περίοδο που πηγαίναμε εμείς, το Βόρειο Σέλλας ξεκίναγε να φαίνεται στους ουρανούς από τις 9 η ώρα το βράδυ, είχαμε αρκετό χρόνο μπροστά μας μέχρι εκείνη την ώρα. Γι' αυτό εκμεταλλευτήκαμε το χρόνο της διαδρομής μας, βλέποντας κάποιες εφαρμογές που είχαμε κατεβάσει, οι οποίες θα μας βοηθούσαν να βλέπαμε αν είχε σύννεφα στους ουρανούς, αλλά και θα μας ενημέρωναν πότε θα φεύγανε. Βρισκόμαστε στο Αμπίσκο. Έχουμε έρθει εδώ για να δούμε λίγα το μέρος, να εξερευνήσουμε και λίγο το χώρο για να μπορέσουμε να δούμε πού ακριβώς θα πάμε για να ψάξουμε το Βόρειο Σέλλας όταν θα ανοιχτώσει. Το αστείο είναι ότι η ώρα, τι ώρα είναι, 4 ξέρω εγώ. 3 παρά ή 3 και κάτι. 3 και κάτι λοιπόν το μεσημέρι και είναι ήδη σκοτάδι. Είδαμε τα σύννεφα προηγουμένως και είδαμε ότι θα φύγουν. Και όντως κάπως από εκεί τουλάχιστον και από εκεί αρχίζουν και σπάνε. Από πάνω μας δεν έχουν σπάσει τόσο πολύ. Και μόλις αρχίζουν και φεύγουν σιγά σιγά, υπάρχει ενδεχόμενο να δούμε το Βόρειο Σέλλας. Εσύ, φίλε, πώς το κόβεις το πράγμα, θα το δούμε? Ευελπιστώ να το δούμε και αν δεν το δούμε σήμερα, έχουμε ακόμα
5 μέρες. Εντάξει, βέβαια μετά κατευθυνόμαστε πάλι νότια. Μειώνεται η πιθανότητα να δούμε το Βόρειο Σέλλας όσο κατεβαίνουμε νότια. Εδώ που έχουμε έρθει είναι ένα άκυρο μέρος που έχουμε κάτσει. Γιατί νομίζατε ότι θα κατέβουμε κάτω και θα περπατήσουμε. Αλλά όχι. Θα ξαναπάμε στα μάξι, θα ψάξουμε να βρούμε άλλη διαδρομή. Όσο είχαμε το φως του ήλιου, είπαμε με τα παιδιά να κάνουμε και κάτι διαφορετικό πέρα από το να περιμένουμε απλώς τη νύχτα μέχρι να δούμε το Βόρειο Σέλλας. Συγκεκριμένα θα πηγαίναμε στο Αμπίσκο Όστρα, ένα μικρό χωριουδάκι όπου εκεί πέρα είχε ένα μονοπάτι το οποίο ήταν μικρής απόστασης αλλά πανέμορφων τοπίων, όπου αυτό το μονοπάτι κατέληγε σε ένα ωραίο φαράγγι με ποτάμι. Κάτι σκάβια, τι κάνει εκεί? Φιλαράκο! Ωρε, τι όμορφα που είναι ρε! Τι γεύση λέτε να έχουν αυτά, παιδιά? Τι κάνουν πάλι αυτές οι περίεργες εκεί πέρα? Οκ, όλα καλά γενικά με αυτές. Και εδώ, παιδιά, μπορούμε να δούμε τι ζωάκια, προφανώς άγρια τα περισσότερα από αυτά, υπάρχουν στο Αμπίσκο. Έχει την κλασική την αρκούδα, αυτή την πολύ αγαπημένη κουκουβάγια που πολύ τη λατρεύω, την άσπρη. Επίσης έχει την αρκτική αλεπού, έχει και φώκες, οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν ξέρω που ζουν. Λες να έχουν εγκλωβιστεί κάτω τον πάγο της λιμνής. Και εδώ μπορούμε να δούμε ποιες είναι οι πιθανότητες που έχουμε για να δούμε το Βόρειο Σέλλας. Αυτά εδώ πέρα τα τετραγωνάκια, οι κυψέλες που βλέπετε, είναι ουσιαστικά το πέρασμα του Βόρειο Σέλλας. Δεν ξέρω καν αν ισχύει αυτό που λέω. Απλά το λέω με μαντεψιές. Αλλά ακούγεται πολύ ψαρωτικό, έτσι όπως το είπα, Ναι. Α, μπράβο, το ξέρω. Έχει και αετούς, κάτι άλλα περίεργα πουλιά που δεν έχω ιδέα τι είναι όλα αυτά. Αυτός ο άνθρωπος που είναι πίσω αυτή τη στιγμή έχει θερμαινόμενα γάντια. Αν παρατηρήσεις δηλαδή που έχει ένα φωτάκι στα γάντια του. Είναι πολύ εξτριμοί άνθρωποι εδώ πέρα. Βέβαια, εμείς έχουμε έρθει με ένα σκούφο 10 ευρώ και ένα γάντι 15 ευρώ από τη λαϊκή. Αλλά παιδιά, οι θερμοκρασίες, όσο περίεργο και να σας φαίνεται, είναι μια χαρά. Δηλαδή, 10 βαθμοί εδώ είναι σαν 3 βαθμοί στην Αθήνα που δεν είναι και χιόνι εκεί πέρα. Α, να ρε, αυτά είδαμε, ρε. Αυτό είδαμε. Αυτό που είδαμε πριν λέγεται reindeer. Reindeer, αυτό είναι ακριβώς. Τι είναι το deer? Το deer ελάφι, δεν είναι το deer? Ναι, αλλά αυτό είναι reindeer. Ας το re, να εστιάσουμε σε μία λέξη. Και επίσης εδώ μπορείτε να διακρίνετε ακόμα πιο άγρια ζώα. Έχουν το γνωστό lynx, παιδιά, εδώ στη Σουηδία. Στο Αμπίσκο συγκεκριμένα υπάρχουν πολλά, λένε. Λατρεμένη γάτα. Και έχουν ακουστεί φήμες ότι υπάρχουν τέτοια είδη και στην Ελλάδα. Το κτίριο που είμαστε εδώ. Ναι. Άρα συνεχίζουμε όλη ευθεία. Δίπλα στο δρόμο όμως δείχνει το μονοπάτι. Από αυτή τη μεριά. Όχι, αυτό είναι. Από εκεί θα ανεβούμε, από εδώ θα ανεβούμε. Βλέπω και άλλους που πάνε από εκεί. Βρισκόμαστε στο Αμπίσκο, συγκεκριμένα βρισκόμαστε σε ένα σταθμό τουριστικό, έτσι λέγεται, tourist station. Μας κάνει και ένα πάρκο, ας πούμε, προστατευόμενο, έχει πολλά ζώα και τέτοια. Ναι, National Park, κάτι τέτοιο. Πιστεύουμε ότι θα φύγουν τα σύννεφα που βλέπετε αυτή τη στιγμή πάνω κατά τις 5 με 6 το απόγευμα. Τώρα είναι περίπου 4, δύσκολο το κόβω, αλλά ζούμε με την ελπίδα. Κοιτάξτε λιγάκι που θα σας βάλω τώρα μέσα. Wow. Οκ, φοβερά γκράφιτι δεξιά και αριστερά. Έχει περάσει και το χιόνι εδώ κάτω, φίλε. Φοβερό. Ναι, φυσάει, γι' αυτό έχει περάσει το χιόνι παντού. Κατάλαβες τι γίνεται. Λίγο έχουμε στενέψει τώρα εδώ πέρα το δρομάκι. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά, μια θέα. Μπορούμε να κατεβούμε εκεί πέρα κάτω? Όχι. Τι λέει the hole in the rock? Α, και καλά τι ήταν ορυχείο κάποτε. Το ανατινάξανε, λέει. Χαθήκαμε, ρε. Έχει δρόμο από εκεί, αλήθεια τώρα. Ναι, ελάτε παιδιά, από εδώ είναι πατημένο το χιόνι, μπορείτε να περάσετε. Faith, σε ευχαριστώ που έχεις faith σε μένα. Να μπω εδώ πέρα για καταφύγιο. Να μπω εδώ να κοιμηθώ. Χάθηκα, παιδιά. Παιδιά, βοηθήστε από μέσα. Από κάτω περνάει το νερό, Μακάρι να μπορούσατε να το δείτε. Όλα παγωμένα, κάτι τέτοιο εγώ δεν έχω ξαναδεί από κοντά. Παιδιά, εδώ γλιστράει, Μπορείς να ακούσεις όμως το νερό που ρέει. Μπορείς όντως. Ναι, Κάτσε κάνει βάλω. λίγο ησυχία. Όντως, ναι, ακούγεται. Γιατί ρέει από κάτω. Περνάμε μια γέφυρα αυτή τη στιγμή από ένα φαράγγι που είναι όλο παγωμένο. Όλο. Είναι τα βράχια παγωμένα, έχει σταλακτίτες, έχει καταράχτες παγωμένους, το ποτάμι κάτω είναι παγωμένο και έχει πέσει πολύ χιόνι. Αλλά το τοπίο είναι πολύ εντυπωσιακό. Αδερφέ, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Δεν είναι εντυπωσιακό το τοπίο που βλέπουμε αυτή τη στιγμή? Αυτό λέγαμε τώρα μόλις με την Ειρήνη. Θα το δεις βέβαια στο μοντάζ και θα το βάλεις. Αυτά εδώ πέρα εντωμεταξύ τα βλέπω συνέχεια. Τι είναι όμως? Λες να έχουν στοχεύσει επίτηδες κάτι συγκεκριμένο να βλέπεις? Για να δω. Ένα άγαλμα. Πάνω σκαλισμένο στο βράχο. Μακάρι να μπορούσατε να το δείτε κι εσείς.
Αλλά δεν γίνεται. Για να δω, για να δω. Ρε φίλε. Εντάξει, είναι τέλεια. Είναι ωραία να ξεκουράζεσαι μετά από τόσο περπάτημα. Σήκω, Δημήτριε. Αφήστε με εδώ. 1, 2, 3. Στα ριχά έπεσαν αυτές, εντάξει. Ωραία, τα έφαγε μες στη μάπα. Όχι εμένα ρε. Εγώ είμαι κάμεραμαν, είμαι άτρωτος. Ωραία φίλε, τι της κάνει. Να ξέρεις αυτό, σηκώνει μπιφ. Πάμε να μπούμε και εμείς στο παιχνίδι τώρα. 3, 2, 1. Τρέχα. Πάμε. Ωραία, ρε στη μάμα την έφαγα. Με πιάσανε. Μάλλον δύο γυναίκες εναντίον ενός άντρα. Δεν πάει και πολύ καλά. Εγώ είμαι κάμεραμαν, είμαι άτρωτος. Όσο η ώρα περνούσε, η πείνα και το κρύο αυξάνονταν όλο και περισσότερο. Γι' αυτό και πήγαμε σε ένα κοντινό σούπερ μάρκετ για να παίρναμε προμήθειες, επειδή η νύχτα θα ήταν πολύ μεγάλη, αλλά και να γεμίζαμε και ντίζελ. Για το gas station έχουμε 4,5 ώρες μπροστά μας. Πιστεύω προλαβαίνουμε. Ναι. Και έχει και σούπερ μάρκετ εκεί. Ωραία. Και 9 η ώρα ξεκινάμε το κυνήγι. Δεν θα είναι εύκολο βέβαια. Ωραία. Παιδιά, εγώ λέω να μην εστιάσουμε μόνο στο τελεφερίκ για να κυνηγήσουμε το Βόρος-Έλλας, να πάμε και λίγο πιο μακριά. Αν χρειαστεί, πάμε και στην Νορβηγία δηλαδή. Ναι. Εν τω μεταξύ, το ξέρετε ότι η ψυχολογία παίζει παιχνίδια τώρα, να ξέρετε. Όλα θα τα βλέπουμε Βόρος-Έλλας. Δηλαδή, βλέπω λίγο φως πάνω, ξέρω εγώ, στα σύννεφα και μπορεί να είναι οτιδήποτε. Βόρος-Έλλας θα το λέω. Μπορεί να το γεμίσει πάνω από 1.500 κορώνες, δηλαδή 150 ευρώ. Όχι. Άρα τι είναι το νιέτζ. Νιέτζ πατάμε ή τζα. Νιέτζ ή τζα. Όχι θέλουμε. Νιέτζ. Μπορεί να πάει κάποιος μέσα να ρωτήσει. Πάω. It's self-service, right? Yes. The pump is not working. It's not giving us. Excuse me? Diesel. Did you click which side? Yeah, the pump one. Βαριότανε πάρα πολύ να μας βοηθήσει, αλλά εντάξει τώρα θα πάει να φωνάξει έναν δεύτερο υπάλληλο για να κάνει αυτό τη δουλειά. Κοιτάξτε εδώ πόσες σοκολάτες έχουν, παιδιά. You're not going to put a jacket? Μάγκες, με το κοντομάρικο θέλουμε να μας βοηθήσει ο άνθρωπος. That one can't be in the car. Our tank is 60 liters. Okay. So, is it enough? Let's see. It did the beep, right? Then it's this button. Car, Yeah. Okay, super. Thank you so much. Πόσο πόντι είμαστε. Δηλαδή, πόσο 250 κουμπιά πατήσαμε για να βάλουμε βενζίνη. Εντάξει, είναι περίπλοκο για μας, αλλά για αυτούς είναι λίγο πιο λογικά τα πράγματα. Εντάξει, είναι 100 χρόνια μπροστά, ρε φίλε. Δηλαδή, εμείς έχουμε 7 ανθρώπους να μας εξυπηρετήσουν στα βενζινάδικα. Ναι, και από αυτή την άποψη έχεις δίκιο, γιατί θα μπορούσαν να είναι πολύ πιο φθηνά τα βενζινάδικα. Ωραία, το αφήνουμε. 7 λίτρα είναι, σιγά τα αυγά, εντάξει. Ναι, το αφήνουμε και ξαναβάζουμε κάπου έτσι όπως πάμε για προς τα κάτω. Σαν μια σωστή ομάδα που είμαστε, μοιράσαμε τις δουλειές. Τα μισά παιδιά πήγανε μέσα, τα άλλα μισά παιδιά πήγαμε και βάλαμε βενζίνη. Όπα, τι έγινε, έχετε συμβούλιο? Το οικογενειακό. Τα πληρώνω λαγό. Όχι, ρε. Αλλά θα τα βάλω στην ομάδα για να τα μοιράσουμε μετά. Οπ, λέει να μην αγγίζουμε. Δεν μπόρεσε. Αφού πήραμε τις προμήθειες που χρειαζόμασταν, κατευθυνθήκαμε ακόμα πιο βορειοδυτικά, σχεδόν στα σύνορα της Νορβηγίας, όπου εκεί βρήκαμε ένα χωριουδάκι το οποίο λεγόταν Μπζορκλίντεν, το οποίο ήταν όλο αποκλειστικό, γεμάτο καμπίνες για να μένει ο κόσμος. Πλάκα κάνεις. Πλάκα κάνεις. Τώρα, φίλε. Τζάλι. Για καλή μας έκπληξη υπήρχε και ένα ξενοδοχείο ανάμεσά τους, στο οποίο μπορούσες να πας ως επισκέπτης και να φας στο εστιατόριό τους τα φαγητά τους, τα οποία by the way ήταν πάρα πολύ φθηνά. Hello, can I ask you something? What time are you guys closing here? The reception closes at 9. The restaurant? The restaurant depends a little bit on how many are there, but they usually take the last order around 8. 8. Or 8:30. Okay, so we have time. Αφού πήρα τις πληροφορίες που χρειαζόμουν, κάλεσα τα παιδιά για να έρθουμε μέσα να φάμε και να περιμένουμε ταυτόχρονα το Βόρος-Έλλας.
We'll come back here. Σιγά. Πήραμε τις πληροφορίες που χρειαζόμασταν. Πότε ξεδιοδοχιάρα, έχω πάθει την πλάκα μου. Εν τω μεταξύ, βγήκα έξω, παίζει να έχει μείον 15 και δεν έχω πάρει μπουφάν γιατί θεώρησα ότι θα κάνω μικρή απόσταση. Καλά, μικρή κάνω, αλλά παίζει να έχω ξυλιάσει αυτή τη στιγμή. Γενικά λέει εξαρτάται από το πόσο κόσμο έχει. Αλλά λέει συνήθως κλείνουμε κατά τις 8. Μου είπε Ντίνο αυτή ότι το λόμπι φαγητό είναι μπέργκερες και τέτοια. Και της είπα εντάξει, μια χαρά, αυτό θέλουμε. Τι λέτε τώρα? Πώς σε φαίναμε, Φοβερό. Πω γουστάρε. Μάλλον πεινά αυτός, Λέτε να τα καταφέρουμε. Αν γυρίσει λίγο αριστερά, θα το δεις γιατί. Να το παιδιά. Καθώς έβλεπα την εφαρμογή στο κινητό μου, παρατήρησα ότι υπήρχαν σύννεφα ακόμα από πάνω μας. Όμως είδα ότι λίγο πιο νότια από εμάς η ουρανή ήταν καθαρή. Άρα υπέθεσα ότι τα σύννεφα θα φεύγαν και από το σημείο που βρισκόμασταν. Μου πήγε ένα νοφάκι εδώ πέρα να πάμε να περπατήσουμε. Αυτό ήθελα να πω. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Ένας υπάλληλος μας είπε ότι πίσω από το ξενοδοχείο υπήρχε ένας λόφος ο οποίος κατέληγε πίσω από κάποια βουνά τα οποία είχαν ελάχιστη φωτορύπανση. Γι' αυτό λοιπόν αποφασίσαμε να πάμε εκεί να κυνηγήσουμε το Βόρειο Σέλλας. Και μετά από μισή ώρα έφτασε η ώρα 9 το βράδυ. Πριν ξεκινήσει το κυνήγι μας, ας αναρωτηθούμε λίγο. Πώς δημιουργείται το Βόρειο Σέλλας? Για να πάρουμε την απάντηση θα πρέπει να ταξιδέψουμε περίπου 150 εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά από τη Γη. Συγκεκριμένα θα πάμε στο αστέρι Ήλιος. Ο ήλιος μας είναι ένα γιγάντιο φλεγόμενο αστέρι όπου διώχνει τόνους ηλιακού ανέμου στο διάστημα. Ο ηλιακός αυτός άνεμος αποτελείται από εξαιρετικά θερμά φορτισμένα σωματίδια που είναι θανατηφόρα. Πώς μπορούμε και επιβιώνουμε από αυτά τα θανατηφόρα σωματίδια? Το μαγνητικό πεδίο της Γης λειτουργεί σαν ασπίδα και μας προστατεύει. Η Γη μας είναι σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο όπου οι γραμμές του μαγνητικού πεδίου φαίνεται να αναδύονται από τον νότιο πόλο και να συγχωνεύονται στο βόρειο πόλο. Όταν αυτά τα φορτισμένα θανατηφόρα σωματίδια χτυπούν το μαγνητικό μας πεδίο, τα περισσότερα από αυτά εκτρέπονται. Το ερώτημα είναι όμως, εκτρέπονται όλα? Όχι, μερικά από αυτά ρέουν κατά μήκος των γραμμών του μαγνητικού πεδίου της Γης στους πόλους και φτάνουν στην ανώτερη ατμόσφαιρά μας. Μόλις αυτά τα σωματίδια συγκρουστούν με το οξυγόνο και το άζωτο της ατμόσφαιράς μας, αυτό τους κάνει να εκπέμπουν διάφορα χρώματα φωτός, τα οποία ονομάζονται σέλλας. Καθώς ανεβαίναμε το βουνό, σε κάποια φάση ήθελα να φύγω από το μονοπάτι για να βρω ένα καλό σημείο για να βάλω την κάμερά μου να δω τους ουρανούς. Όμως επειδή το χιόνι ήταν απάτητο, βυθιζόμουν πάρα πολύ μέσα, με αποτέλεσμα να μην μπορώ να κουνηθώ. Έπεσα σε τρύπα, παιδιά. Ωρε φίλε, παθαίνει ακόμα περισσότερο εδώ ρε. Γι' αυτό πριν χάσω και τελείως τα παιδιά είπα να γυρίσω πίσω. Γυρνάω πίσω ρε. Βγήκα στο δρόμο ξανά. Καθώς βλέπαμε τα σύννεφα, αρχίζαμε να πιστεύουμε ότι δεν θα μπορέσουμε να το δούμε. Γι' αυτό οι περισσότεροι από την ομάδα μας είπαν να φύγουν, μιας και άρχισαν να κρυώνουν κιόλας. Τους ενημέρωσα ότι εγώ δεν μπορούσα να φύγω τόσο γρήγορα, γι' αυτό τους έδωσα έναν ασύρματο σε περίπτωση που συνέβαινε τίποτα να έχουμε άμεση επικοινωνία. Παρ' όλα αυτά, η Αθηνά και η Άννα είπαν ότι θα μου κάνανε παρέα μέχρι εκεί που αντέχαν. Και ύστερα από αρκετό περπάτημα είδα στην κορυφή ενός λόφου ένα τεράστιο βράχο. Θεώρησα λοιπόν ότι αυτό ήταν το καλύτερο σημείο που θα μπορούσα να τοποθετήσω την κάμερα. Όπα παιδιά, έχει πάγο εδώ πέρα. Κοιτάξτε πόσο πάγο έχει εδώ. Θα μπει εδώ το τυποδάκι αυτό και είμαστε έτοιμοι για τη φωτογράφησή μας. Ας ελπίσουμε να φανεί κάτι. Μείναμε εκεί για περίπου ένα μισάωρο. Αλλά όσο πέρναγε η ώρα, όχι απλά δεν έφευγαν τα σύννεφα, αλλά ο καιρός έδειχνε ότι φόρτωνε όλο και περισσότερο. Το κρύο είχε ξεπεράσει τους -17 βαθμούς και μια χιονοθύελλα ερχόταν κατά πάνω μας.
Παρόλο το πείσμα μου και την αφοσίωσή μου για να πετύχω αυτό το στόχο, οι συνθήκες μας έκαναν να τα παρατήσουμε. Με μεγάλη απογοήτευση και στεναχώρια πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Έχει αρχίσει να χιονίζει έντονα, παιδιά. Έχει αρχίσει ο αέρας επίσης. Δυστυχώς δεν φαίνεται τίποτα, τουλάχιστον με γυμνό μάτι τίποτα. Προσπαθήσαμε να κάνουμε μερικές φωτογραφίσεις από διαφορετικά σημεία και δυστυχώς δεν τα καταφέραμε. Πάμε στο βανάκι πίσω να συναντήσουμε τα παιδιά και προχωράμε. Θα τα καταφέρουμε, να αγχώνεστε. Το κρύο πρέπει να έχει αυξηθεί αρκετά, Η αλήθεια είναι ότι εδώ πέρα που βρισκόμαστε έχει πολύ χιόνι τώρα. Άρα μόλις κατεβούμε σας παίρνουμε και φεύγουμε. 11 η ώρα. Και το 12 η ώρα. Έχει χιόνι αρκετό. Ελάτε κάτω στο μπαρ. Περιμένουμε. Τα υπόλοιπα παιδιά είχαν ήδη βρει τη λύση στα προβλήματά μας και είχαν βρει μια πίστα η οποία ήταν άδεια και ήταν δίσκο κάτω ακριβώς από τη ρεσεψιόν του ξενοδοχείου που ήμασταν πριν. Έτσι λοιπόν είπαμε να το ρίξουμε στο χορό χωρίς απολύτως κανέναν λόγο. Χαχα, καλό Μετά από αυτό το χορό ξεχάσαμε όλα τα προβλήματά μας, σωστά? Λάθος. Η θλίψη ήταν ακόμα εκεί. Και κάτι που έκανε την κατάσταση ακόμα πιο στενάχωρη ήταν ότι γνωρίζαμε πως αφήναμε το αμπίσκο. Είχαμε μονάχα μία ευκαιρία και δεν τα καταφέραμε. Ήρθε η ώρα, παιδιά, να πάμε σπίτι. Βόρειος Έλλας δεν είδαμε. Δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει. Στην επιστροφή μας για την Κιρούνα κυριαρχούσαν πολλές αμφιβολίες γεμάτες ερωτήματα. Θα μας δινόταν άραγε άλλη ευκαιρία για να μπορέσουμε να το δούμε? Κάναμε όλο αυτόν τον δρόμο για το τίποτα? Παρόλες τις αμφιβολίες, κάτι μέσα μου έλεγε ότι θα μπορούσα να το δω και πάλι. Έχοντας αυτά υπόψη, φτάσαμε πίσω στο σπίτι μας στην Κιρούνα και πήγαμε αμέσως για ύπνο, μιας και την επόμενη μέρα θα είχαμε πάλι ένα πολύ ωραίο ταξίδι πιο νότια στη Σουηδία. Θα μπορούσε το πρωινό ξύπνημα να ήταν και καλύτερο, η αλήθεια είναι. Παρ' όλα αυτά, κλείσαμε τις βαλίτσες μας, ετοιμάσαμε τα πράγματά μας και πήγαμε κάτω για να φάμε πρωινό και στη συνέχεια να φύγουμε από την Κιρούνα. Μετά την χθεσινή μας αποτυχία, ξυπνήσαμε με μία στεναχώρια στα χείλια μας. Στα χείλια. Αλλά συνεχίζουμε το ταξίδι μας σε μία άλλη πόλη όπου υπάρχει πιθανότητα και εκεί να το δούμε το Βόρειος Έλλας. Και όταν φύγουμε και από αυτή την πόλη, υπάρχει πιθανότητα να το δούμε και στην Ελλάδα. Ισχύει. Ποιος ξέρει ποιους θα συναντήσουμε και τι θα συναντήσουμε και αν θα επιζήσουμε και θα φτάσουμε. Όλα αυτά πρέπει να μπουν στο πανάκι τώρα. Τα παλικάρια εδώ ξεκινήσαν την διαδικασία. Εγώ κάνω την πιο σκληρή δουλειά. Τους επιβλέπω. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο, κάνεις πολύ καλή δουλειά. Μπράβο Δημήτρη. Βοήθα. Σκίζομαι εδώ παιδιά, εγώ σκίζομαι. Και τη δικιά σου ρε. Και ήρθε η ώρα του αποχαιρετισμού. Αφήνουμε αυτό το σπίτι και κατευθυνόμαστε τώρα 8 ώρες νότια. Συγκεκριμένα θα πάμε στην πόλη Ούμεο. Ούμεο λέγεται ή Ούμεα? Ούμεα λέγεται, αλλά οι Σουηδοί το λένε Ούμεο για κάποιο λόγο. Εγώ θα το πω Ούμεα γιατί είμαι Έλληνας. Αφήνουμε αυτό το υπέροχο τοπίο λοιπόν που βλέπετε τώρα και πάμε σε ένα άλλο τοπίο όπου θα σας το φανερώσουμε σε λίγο. Δεν φοβάσαι εδώ πέρα σε πιο κάτω θα ρίξει τα σκουπίδια, γιατί εδώ οι Σουηδοί είναι πολύ αυστηροί με αυτά. Επειδή φεύγουμε από αυτό το σπίτι, ρίξω στο καφέ γιατί μου αρέσει το χρώμα. Και επίσημα το ταξίδι μας είχε ξεκινήσει για την Ούμεα. Ο λόγος για τον οποίο επιλέξαμε την Ούμεα ήταν επειδή θέλαμε να δούμε και ένα διαφορετικό μέρος στη Σουηδία, αλλά και επειδή θέλαμε να μοιράσουμε τις ώρες ακριβώς στη μέση, έτσι ώστε να μην κάναμε πάλι 16 ώρες. Η Ούμεα βρίσκεται περίπου 650 χιλιόμετρα μακριά από την Κιρούνα και είναι 300 χιλιόμετρα έξω από τον Αρκτικό κύκλο. Παρ' όλα αυτά, το μέρος που είχαμε επιλέξει ήταν ένα μέρος στο οποίο μπορούσες να δεις το Βόρειος Έλλας και πάλι. Είμαστε ήδη στον δρόμο και έχουμε 8 ολόκληρες ώρες τώρα ταξίδι για να φτάσουμε στο επόμενο Airbnb, το οποίο θα σας εκπλήξει.
εκπλήξει ευχάριστα. Δηλαδή, περίμενε. Δεν έχει πολιτισμό εκεί πέρα που θα πάμε. Όπως Εκεί τώρα. μπορεί ο πολιτισμός να είναι ο πολιτισμός της αρκούδας. Μετά από κάποιες ωρίτσες όπου άρχισε να χτυπάει η πείνα, κάναμε μια στάση σε ένα βενζινάδικο και μαντέψτε, μπορέσαμε να βρούμε το πιο φτηνό φαγητό και θεωρητικά χορταστικό στη Σουηδία. Βέβαια, το φαγητό δεν ήταν σουηδικό γιατί ήταν γαλλικά hot dogs. Οπότε λοιπόν τσιμπήσαμε από 2-3 ο καθένας, ή εγώ τέλος πάντων, και μετά ξεκινήσαμε για την υπόλοιπη μας διαδρομή. Λοιπόν, παιδιά, έχω άλλα 2. Ποιος θα θέλει? Γιατί αλλιώς θα τα φάω εγώ και θα φάω 4 και γουστάρω. Καθώς το φως του ήλιου έπεφτε όλο και περισσότερο, απολαμβάναμε ένα πανέμορφο ηλιοβασίλεμα με μοβ χρώμα. Τα όμορφα τοπία δεν άρχισαν να εμφανιστούν ακόμα και αν είχε πέσει τελείως το φως του ήλιου, μιας και μπαίναμε από κάποια πανέμορφα χωριουδάκια, τα οποία παρόλο που δεν είχαν αρκετό πληθυσμό, σου έβγαζαν μια ζωντάνια. Επειδή με τις τιμές που βλέπαμε και ακούγαμε μας είχαν πέσει τα μάτια και τα αυτιά, είπαμε να τη βγάζαμε τζαμπαρία. Δηλαδή από το να χαλάμε αρκετά λεφτά ο καθένας καθημερινά τρώγοντας μεσημεριανό και βραδινό έξω σε εστιατόρια, είπαμε να ψωνίζαμε φαγητό και να το μαγειρεύαμε μόνοι μας. Έτσι κι αλλιώς, ο σκοπός αυτού του ταξιδιού ήταν να δούμε το Σέλλας, όχι να βαθμολογήσουμε και να επισκεφτούμε τα ακριβότερα εστιατόρια της Σουηδίας. Αυτό θα γίνει στο μέλλον. Αν και δεν ξέρω σε ποια πόλη βρισκόμαστε, είμαστε πολύ κοντά στην Ουμαία. Faith, τι θα μας μαγειρεύσεις? Είπαμε να φτιάξουμε κρέας με πατάτες στο φούρνο. Α, κάτι εύκολο, εντάξει. Λοιπόν, φίλε, αυτό ή αυτό? Κανένα. Λίγο πριν φτάσουμε στο σπίτι μας στην Ουμαία, παρατηρήσαμε ότι ο ουρανός είχε αρχίσει να καθαρίζει. Γι' αυτό λοιπόν συζητήσαμε με τα παιδιά και είπαμε ότι μόλις πάμε στο σπίτι και βολευτούμε, θα περιμέναμε την κατάλληλη ώρα και μετά θα βγαίναμε έξω να εξερευνήσουμε το χώρο όσο αυτό μας το επέτρεπε λόγω του ότι δεν είχαμε ήλιο, αλλά και να ρίχναμε μία ματιά να δούμε αν φαίνεται κάτι. Και μετά από 9 ώρες φτάσαμε στο σπίτι μας στην Ουμαία. Μόλις φτάσαμε και αντικρίσαμε αυτό το πανέμορφο σπίτι μας περίμενε εκεί ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, ο οποίος ήταν ο Νίλς. Μπήκαμε μέσα, είδαμε το ωραίο μας σπίτι, τακτοποιηθήκαμε και περιμέναμε να πάει 9 για να μπορέσουμε να κυνηγήσουμε το Βόρειο Σέλλας. Αγαπημένα μου παιδιά, καλώς ήρθατε σε αυτό το χιόνι εννοώ. Καλώς ήρθατε. Από τώρα ξεκίνησε αυτός. Αναλύκη. Η ώρα είχε περάσει τις 9 και αφού τσεκάραμε τον ουρανό για τελευταία φορά και είδαμε ότι ήταν πεντακάθαρος, βγήκαμε έξω για τη δεύτερη μας προσπάθεια να βρούμε το Σέλλας. Αρχικά μόνο εγώ, η Αθηνά, ο Δημήτρης και η Άννα είπαμε να βγούμε έξω. Μόλις βγήκαμε στο δρόμο είχαμε την επιλογή να πάμε δεξιά ή αριστερά.
Αν πηγαίναμε αριστερά, θα κάλυβε μεγάλο κομμάτι του ουρανού αυτό εδώ πέρα το βουνό. Ενώ αν πηγαίναμε δεξιά, θα απομακρυνόμασταν από το βουνό και αυτό θα είχε ως αποτέλεσμα να βλέπουμε περισσότερα άστρα και να έχουμε και περισσότερες πιθανότητες να βρούμε το Σέλλας. Άρα λοιπόν, χωρίς πολλές σκέψεις, είπαμε να πάμε δεξιά. Μόλις φτάσαμε σε μια δεύτερη διασταύρωση, ξαναστύψαμε δεξιά και είπαμε να καθίσουμε εκεί για λίγο επειδή είδαμε ότι ήταν πιο ανοιχτός ο χώρος. Τοποθετήσαμε λοιπόν τα τρίποδά μας εγώ και ο Δημήτρης και αρχίζαμε να φωτογραφίζουμε τον ουρανό. Για να καλύπτουμε μεγαλύτερο μέρος στον ουρανό, είπαμε με τον Δημήτρη να μην φωτογραφίζουμε στο ίδιο κομμάτι. Γι' αυτό ο ένας φωτογράφιζε από τη μία πλευρά και ο άλλος από την άλλη. Η ώρα περνούσε καθώς σκανάραμε τον ουρανό αρκετά και εγώ αλλά και ο Δημήτρης και δεν φαινόταν τίποτα. Στην τελευταία μου φωτογραφία όμως, πριν τα παρατήσω, είδα ότι κάτω αριστερά γωνία της φωτογραφίας υπήρχε ένα μοβ κομμάτι, το οποίο νόμιζα ότι απλά είχα κάνει εγώ μια κακή ρύθμιση. Δεν του έδωσα σημασία και είπα με τον Δημήτρη, μιας και δεν έχουμε κάτι καλύτερο να κάνουμε, να αρχίζουμε να βγάζουμε τυχαίες φωτογραφίες για πλάκα, κάνοντας διάφορα σχέδια με τα φώτα, με το long exposure. Τι είναι το long exposure, ή αλλιώς η φωτογραφία μακράς έκθεσης? Είναι όταν το κλείστο της κάμερας παραμένει ανοιχτό για μια κάπως μεγάλη χρονική περίοδο. Ας πούμε 1 δευτερόλεπτο έως και 30 δευτερόλεπτα. Στη διάρκεια αυτή που θα είναι ανοιχτό το κλείστρο, συλλέγει όλο πληροφορίες οι οποίες παρατηρεί ότι είναι κινούμενες. Όσο συλλέγει πληροφορίες, τις ενώνει σε μια ενιαία φωτογραφία. Κάπως έτσι λοιπόν βγαίνουν και αυτές οι πανέμορφες αστροφωτογραφίες που βλέπετε στο ίντερνετ, οι οποίες έχουν πολλούς γαλαξίες και πολλά άστρα, τα οποία το ανθρώπινο μάτι δεν μπορεί να τα δει όλα. Με αυτά υπόψη, είπαμε στην Άννα να αρχίζει να ζωγραφίζει στον ουρανό διάφορα σχέδια, ό,τι της κατέβει. Και μόλις η φωτογραφία βγήκε και την είδαμε, παρατηρήσαμε ένα περίεργο πράσινο φαινόμενο πάνω αριστερά γωνία. Χωρίς να περάσουν παραπάνω από 2 δευτερόλεπτα, αντιληφθήκαμε ότι αυτό ήταν το Βόρειο Σέλλας. Αμέσως λοιπόν ανοίξαμε κάμερα και ιδού η αντίδρασή μας. Ωραία, δεν μπορώ ρε. Παιδιά, τα καταφέραμε. Είδαμε το Βόρειο Σέλλας! Παιδιά, κλαίω ρε, κλαίω. Δεν υπάρχει ρε, δεν υπάρχει, εντάξει. Κάτσε να βγάλουμε κι άλλες. Το είδαμε. Δεν μπορώ, άλλες παιδιά. Κατά λάθος, θα το σχολιάσουμε αυτό στο βίντεο. Ο Δημήτρης έκανε μια τυχαία φωτογραφία για να παίξουμε με το φως ζωγραφίζοντας με το long exposure και πέτυχε πίσω από την Άννα. Παιδιά, το Βόρειο Σέλλας είναι ακριβώς εδώ. Λοιπόν, στείλουμε κάμερα να σας δείξουμε βίντεο. Εντάξει, μάγκες, δεν μπορώ άλλο, ρε. Μετά από αυτό εννοείται πως δεν υπήρχε περίπτωση να έφευγα από εκεί πέρα, γι' αυτό και έβαλα τις κάμερές μου κάτω και άρχισα να τραβάω κι άλλα πλάνα. Ωστόσο, εμείς είχαμε επικοινωνήσει εννοείται και με τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας μας για να βγάλουμε μια ανεπανάληπτη φωτογραφία σαν ομάδα. Εγώ όμως είχα ακόμα μερικές αμφιβολίες. Αναρωτιόμουν, έτσι είναι το Βόρειο Σέλλας? Άλλα βλέπαμε στο ίντερνετ, άλλα είχαμε ενημερωθεί. Δηλαδή το Βόρειο Σέλλας ήταν απλά ένα φως το οποίο δεν μπορείς να το δεις με το μάτι αλλά με τη φωτογραφική σου μηχανή. Κάτι μέσα μου έλεγε ότι αυτό δεν ήταν το τέλος. Ξημέρωσε η επόμενη μέρα, έχουμε πολύ καλό καιρό, ο ήλιος βέβαια σιγά σιγά πέφτει, αλλά γενικά το σπίτι μας που το βλέπουμε τη μέρα είναι πάρα πολύ ωραίο. Είμαστε μέσα στη μέση του πουθενά, αυτό εδώ πέρα είναι το σπίτι μας και έχουμε από την πίσω μεριά ένα δάσος το οποίο δεν έχει τελειωμό. Το Βόρειο Σέλλας εχθές το είδαμε από εδώ, από αυτή την πλευρά και κατά πάσα πιθανότητα υπάρχει περίπτωση να το δούμε και σήμερα το βράδυ. Οπότε αυτό σημαίνει ότι θα πέσει κυνηγητό και σήμερα. Γενικά είμαστε όλοι πάρα πολύ ενθουσιασμένοι. Δεν μας πειράζει που κοιμόμαστε πάρα πολύ αργά.
Γιατί αυτό το πράγμα το ζεις μία φορά στη ζωή σου και είναι πολύ ανταμυφτικό. Δεν το περιμέναμε ακριβώς όπως το είδαμε χθες, αλλά μόνο και μόνο που το είδαμε, η χαρά ήταν απίστευτη. Τι έγινε, τσακαλιά? Νάτε και οι άλλοι. Περνάμε τέλεια. Και όσοι θέλετε να ξέρετε, δεν κάνει κρύο στη Σουηδία. Στην Ελλάδα κάνει. Δείξτε τη φωτό. Ωραία φωτογραφιάρα. Ωραία, τι σκύλος είναι αυτός, ρε. Με το φως της ημέρας, πέρα από το πανέμορφο σπίτι μας, μπορέσαμε να δούμε καλύτερα και τον Νίλς, όπως επίσης και την υπόλοιπη οικογένειά του. Τη γυναίκα του, την Νικόλ, και το μωράκι του, το οποίο ήταν 1 μηνών τότε. Α, ναι, και αυτός ο σκύλος. This is like a baby. Ο Νίλς και η Νικόλ αποφάσισαν να φύγουν από την Ολλανδία, να αφήσουν τον πολιτισμό, το σπίτι και τη δουλειά τους, μετακομίζοντας έτσι στη Σουηδία και να βιοπορίζονται από το Airbnb τους. Καθώς παρατηρείτε το προφίλ τους στο Instagram, θα δείτε ότι έχουν μια πολύ όμορφη οικογένεια, όπως επίσης και ζουν μια ευτυχισμένη ζωή. Ο άνθρωπος δεν θέλει τελικά πολλά για να ζήσει. Με λίγα και απλά πράγματα έχουν χαμόγελα στα πρόσωπά τους. Ρίξτε τους μια ματιά, καθώς επίσης και στο link το οποίο έχουν καρφιτσώσει στο προφίλ τους. Τι ωραία οικογενειούλα είναι αυτή, ρε. Εντάξει, φοβερή είναι, φίλε. Έχουν 2 γάτες, 1 σκύλο, 1 μωράκι. Εντάξει, δεν υπάρχει. Και κοίτα που ζουνε βασικά, δεν είναι αυτά μόνο. Είναι αυτά συν το μέρος που ζουνε. Μιας και πλέον είχαμε μάθει που ακριβώς βγαίνει το Βόρειο Σέλλας, είπαμε να πάμε να εξερευνήσουμε το βουνό, πας και βρίσκαμε ένα πιο ανοιχτό μέρος, το οποίο θα μας έδινε επίσης τη δυνατότητα να το δούμε και πιο κοντά. Για καλή μας τύχη, μόλις φτάσαμε στους πρόποδες του βουνού, βρήκαμε ένα μονοπάτι το οποίο ήταν δημιουργημένο από πατημένο χιόνι από snowmobile. Οπότε λοιπόν αποφασίσαμε να πάμε από εκείνο το μονοπάτι, μπας και βγαίναμε σε κάποιο ξέφωτο. Μπορεί να θέλεις να κάνεις και εσύ ένα ταξίδι σαν αυτό και να το καταγράψεις για να έχεις όμορφες αναμνήσεις. Όμως, ο εξοπλισμός ο καμερικός μπορεί να κοστίζει ακριβά. Γι' αυτό και το Rent Photo Video μπορεί να σε βοηθήσει να πάρεις έναν ακριβό εξοπλισμό με πολύ λίγα χρήματα ενοικιάζοντάς τον. Για παράδειγμα, εμάς μας έστειλε αυτήν εδώ πέρα την GoPro Hero 10, η οποία μας βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό εδώ πέρα το ταξίδι, εφόσον πολλά πλάνα που είδατε τα τραβήξαμε με αυτήν εδώ πέρα τη μικρή καμερίτσα. Είναι ανθεκτική και βοηθάει σε τέτοιου είδους καταστάσεις. Για να μην δίνετε λοιπόν πολλά χρήματα γι' αυτό, μπορείτε να δώσετε πολύ λιγότερα και να την ενοικιάσετε. Κάτω στην περιγραφή θα σας έχω σύνδεσμο για τα 2 καταστήματα που βρίσκονται στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη για το Rent Photo Video. Εκεί μπορείτε να βρείτε και περισσότερα πράγματα πέρα από απλές action κάμερες. Μετά από κάποια ώρα το χιόνι ήταν απάτητο και αυτό μας δυσκόλευε να συνεχίσουμε. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μείνουμε εκεί και να απολαύσουμε απλά την ηρεμία του δάσους. Και εκεί που απολαμβάναμε την ηρεμία μας, ξαφνικά αναρωτηθήκαμε, άραγε είμαστε μόνοι μας σε αυτό το δάσος? Ξαφνικά εκεί που περπατούσαμε, βλέπουμε στο δάσος κάτω στο χιόνι πατημασιές από ένα άγριο ζώο. Εκείνη τη στιγμή μας ήρθαν τα λόγια του Δημήτρη στο μυαλό. Μπορεί ο πολιτισμός να είναι ο πολιτισμός της αρκούδας. Από όποιο ζώο και να ήταν αυτές οι πατημασιές, το μόνο σίγουρο ήταν ότι δεν ήμασταν μόνοι. Γι' αυτό έπρεπε να πάμε στο σπίτι γρήγορα πριν από τη δύση του ήλιου. Ευτυχώς όλα καλά και φτάσαμε στο σπίτι ακριβώς την ώρα της δύσης. Με το που έπεσε ο ήλιος, η τρίτη προσπάθεια για να δούμε το Σέλλας ξεκίνησε. Μετά τη χθεσινή μας επιτυχία, ήμουν αποφασισμένος να το δω με γυμνό μάτι. Το θέμα ήταν ότι υπήρχε πάρα πολύ συννεφιά. Ευτυχώς ήταν ακόμα νωρίς. Παρ' όλα αυτά, λίγο πριν τις 9, παρατήρησα ότι όχι μόνο τα σύννεφα δεν είχαν φύγει, είχε αρχίσει να βγάζει και ομίχλη.
2 ώρες αργότερα, κατά τις 11, είχε πέσει όλη η ομάδα για ύπνο εκτός από μένα και το Δημήτρη. 12 η ώρα τα μεσάνυχτα λοιπόν, είπαμε να βγούμε με το Δημήτρη έξω, μιας και τα σύννεφα κάπως άρχισαν να φεύγουν. Έστησα λοιπόν την κάμερα ακριβώς δίπλα στο σπίτι μας και την έβαλα να στοχεύει ακριβώς εκεί πέρα που θα έβγαινε το βόρειο Έλλας. Ακόμα και να μην φαινόταν τίποτα, εγώ ξεκίνησα την καταγραφή και σηκώθηκα και έφυγα. Αυτή τη φορά είχαμε πει με το Δημήτρη, επειδή είχαμε εντοπίσει το πρωί μια ωραία γέφυρα η οποία έχει από κάτω ποτάμι, να πηγαίναμε κάπου διαφορετικά για να φωτογραφίζαμε αν το βλέπαμε το βόρειο Έλλας. Η διαδρομή που θα ακολουθούσαμε θα ήταν ακριβώς ίδια με την προηγούμενη μέρα, με τη μόνη διαφορά ότι απλά θα κάναμε περίπου 650 μέτρα έξτρα. Αυτή η απόσταση που θα διανύαμε σε χρόνο θα ήταν περίπου 10 λεπτά. Αυτά τα 10 λεπτά σήμαινε ότι θα είχαμε πλάτη μας το βόρειο Έλλας, αν έβγαινε. Λίγο μετά, αφού στρίψαμε στη διασταύρωση, ο Δημήτρης συνειδητοποίησε ότι είχε ξεχάσει ένα σημαντικό εξάρτημα από το τρίποδό του. Άρα λοιπόν δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο από το να γυρνούσαμε πίσω και να παίρναμε το εξάρτημα. Για να μην πηγαίναμε όμως το τρίποδο πέρα δόθε, είπαμε με τον Δημήτρη να το πετάγαμε κάτω στο χιόνι και να πηγαίναμε απλώς να παίρναμε το εξάρτημα. Και αφού λοιπόν πήραμε το εξάρτημα και γυρίσαμε πίσω να πάρουμε και το τρίποδο, την ώρα που το σηκώνουμε βλέπουμε στον ουρανό ένα τεράστιο ξέσπασμα του Έλλας να εμφανίζεται με διάφορα σχέδια σαν κουρτίνες, τα οποία είχαν και πάρα πολλά χρώματα. Η χαρά και η συγκίνηση που νιώσαμε εκείνη τη στιγμή με τον Δημήτρη μας είχε αφήσει με το στόμα ανοιχτό, όπου δεν μπορούσαμε ούτε την κάμερα να ανοίξουμε να δείτε την αντίδρασή μας. Όλο αυτό το ακραίο φαινόμενο διήρκησε μονάχα λίγα λεπτά χωρίς καμία υπερβολή και έτυχε εμείς να δούμε κάθε δευτερόλεπτο. Παρόλα αυτά είχαν μείνει ακόμα μερικά στίγματα πάνω του Έλλας και εμείς είπαμε να φύγουμε για να φτάσουμε στον τελικό μας προορισμό που ήταν εκείνη η γεφυρούλα. Και εννοείται πως δεν θα χάναμε και ευκαιρία από το να φωτογραφίζαμε και τους εαυτούς μας, οπότε βγάλαμε και μερικές φωτογραφιούλες έξτρα. Η ώρα είχε πάει 2:30 και το Έλλας άρχισε να αποδυναμώνει όλο και περισσότερο. Οπότε λοιπόν είπαμε το Δημήτρη να γυρνάμε σιγά σιγά πίσω. Εκεί ήταν που φάγαμε μία φλασιά και θυμηθήκαμε πως έχω αφήσει και την κάμερα στο σπίτι να τραβάει. Οπότε λοιπόν γρήγορα πήγαμε στο σπίτι να δούμε τι έχω τραβήξει. Και μόλις φτάσαμε στο σπίτι και βρήκαμε την κάμερά μου κάπως έτσι, την άνοιξα αμέσως να δω τι είχα βγάλει. Και ειλικρινά σας μιλάω, κανένα βίντεο, καμία φωτογραφία, κανένα άρθρο, καμία ιστορία δεν μπορεί να σας περιγράψει τι ζήσαμε εκείνη τη νύχτα και τι είδαν τα μάτια μας. Εκείνο το βράδυ έκανα τον πιο ωραίο ύπνο μετά από τόσες μέρες αϊπνίας. Απ' την άλλη όμως, από θέμα ξυπνήματος, έχουμε ακόμα πολλή βελτίωση. Ήδη είναι ξύπνιος, Δεν νομίζω. Δεν θες δηλαδή. Θα τον ακούγαμε. Τα παιδιά θέλουν να με ξυπνήσουν. Είναι απ' έξω. Ξύπνα ρε! 12 η ώρα πήγε παιδιά και ακόμα κοιμάται, ναι. Κι όμως, είμαστε διακοπές και κοιμάται μέχρι τις 12. Συλλέγω την ενέργεια από όλες τις μέρες που δεν κοιμόμουν, εντάξει, μια φορά το έκανα κι εγώ.
Μόλις σηκωθήκαμε και είδαμε τα παιδιά και τους είπαμε τι ακριβώς ζήσαμε με τον Δημήτρη το προηγούμενο βράδυ, στεναχωρέθηκαν πολύ. Γι' αυτό και είπαν ότι επειδή είχαμε ακόμα μια προσπάθεια να δούμε το Σέλλας, αυτή τη φορά, ό,τι και να γινόταν, δεν θα χαραμίζαν έτσι και την τέταρτη προσπάθεια να δούμε το Σέλλας. Σημέρωσε και η επόμενη ημέρα. Αυτό που κάναμε χθες το βράδυ ήταν να πάμε να κυνηγήσουμε για μια δεύτερη προσπάθεια το Βόρειο Σέλλας. Στην οποία αυτή η φάση εγώ κοιμόμουν και το έχασα. Ακριβώς. Μόνο εγώ και ο Δημήτρης πήγαμε και αφιερώσαμε 4 ώρες στους μείον 15 βαθμούς το βραδάκι για να μπορέσουμε να βρούμε το Βόρειο Σέλλας, το δεν το είδαν τα παιδιά. Αλλά έχω να σας πω μάθημα γι' αυτό. Πώς έχεις πει? Two words with no sleep, northern light. Ακριβώς. Που σημαίνει ότι αν δεν χάσεις τον ύπνο σου δεν θα τα δεις. Δεν θα δεις το Βόρειο Σέλλας. Οπότε ακριβώς. Εγώ την έπαθα και έμαθα το μάθημα. Οπότε. Αλλά σήμερα εγώ δεν κοιμάμαι, σας το λέω. Όπως είναι η Αθηνά, το αστείο είναι ότι είναι όλα τα παιδιά τόσο αποφασισμένοι, όλοι τους. Και τι έχουμε λοιπόν αποφασίσει να κάνουμε για αυτό το βράδυ? Επειδή είναι το τελευταίο μας βράδυ, το οποίο θα αφιερώσουμε εδώ πέρα στην Ουμαία, θα πάμε σε μια παγωμένη λίμνη, όπου εκεί πέρα βρίσκεται ένα κιόσκι, το οποίο είναι δημόσιο και είναι δωρεάν για όλους. Όπου εκεί πέρα, στο κέντρο, θα βρίσκεται μέσα σε αυτό το κιόσκι χώρος για να μπορέσεις να πας στα ξύλα σου και να ανάψεις φωτιά και να ψήσεις φαγητό. Κρεατικά δηλαδή, όταν λέμε φαγητό, γιατί είμαστε Έλληνες. Κάτα τις 8 με 8.30 θα αρχίσουμε να ελέγχουμε αν υπάρχουν πολλά σύννεφα ή όχι. Αν δούμε ότι δεν υπάρχουν σύννεφα, ξεκινάμε 8. Ιδανικό είναι να φύγουμε απευθείας μόλις δούμε ότι δεν υπάρχουν σύννεφα. Θα πάμε λοιπόν να κατασκηνώσουμε εκεί, στην παγωμένη λίμνη, και θα πάμε για την τρίτη προσπάθεια να κυνηγήσουμε το Βόρειο Σέλλας. Μόλις πήγαμε σπίτι, οργανωθήκαμε και μοιράσαμε τις δουλειές έτσι ώστε να είμαστε όλοι έτοιμοι μέχρι τις 8. Κάποια μέλη της ομάδας μας πήγαν στο σούπερ μάρκετ να πάρουν λουκάνικα. Κάποιοι άλλοι μαγείρεψαν και εγώ με τον Δημήτρη πήγαμε να πάρουμε ξύλα τα οποία μας τα χορήγησε ο Νίλς. Μας είπε ο ιδιοκτήτης του Airbnb να μπούμε σε αυτήν εδώ πέρα την πόρτα, η οποία είναι πριβέ, λέει. Πριβέ. Για να πάμε κάτω στο υπόγειο για να βρούμε κάποια ξύλα τα οποία θα τα χρειαστούμε για εκείνο το ψήσιμο που θα κάνουμε το βράδυ που είπαμε. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά τι μπορεί να έχει κάτω. Ωραία, εσύ. Πάμε. Έχει μείον θερμοκρασία εδώ. Εντάξει είσαι. Τι οργάνωση έχουν εδώ οι άνθρωποι, ρε. Τι λες ρε εσύ, μπράβο. Ωραία, πόσο να πάρουμε, ρε. Δεν μας είπε πόσο να πάρουμε. Οξιές πρέπει να είναι αυτά εντωμεταξύ, Εν τω μεταξύ, αυτό το σπίτι είναι διόροφο. Εμείς έχουμε τον πρώτο όροφο και δεν έχουμε τζάκι εμείς. Οπότε αυτό σημαίνει ότι για να έχουν ξύλα εδώ πέρα έχουν κατά πάσα πιθανότητα τζάκι στο δεύτερο όροφο. Βλέπω. Να δούμε και το βάρος, Μπορούμε να βάλουμε άλλα 3-4. Ωραία. Πάμε. Πήραμε και τις προμήθειές μας που χρειαζόμαστε για να ψήσουμε. Τα παιδιά πήγαν στο σούπερ μάρκετ για να πάρουν κρέατα. Οπότε όλες οι δουλειές έχουν γίνει. Το μόνο που μένει τώρα είναι να προετοιμαστούμε, να χαλαρώσουμε και φύγαμε για το Βόρειο Σέλλας. Αν δεν έχει σύννεφα. Αν και αυτό το φαγητό δεν μπορείτε να το μυρίσετε ή να το γευτείτε, μπορείτε να με εμπιστευτείτε ότι ήταν πεντανόστιμο. Η ώρα είχε περάσει και αφού είχαμε ξεκουραστεί αρκετά και είχαμε φάει, τα σύννεφα δυστυχώς δεν φεύγανε. Οπότε λοιπόν αποφασίσαμε να πηγαίναμε έτσι κι αλλιώς, αλλά ήταν ήδη 12. Έφτασε η ώρα να λιγκάνουμε για να πάμε επιτέλους να ψήσουμε. Η ώρα είναι σχεδόν 12 το βράδυ και ναι, τώρα φεύγουμε. Έχει πολύ συννεφιά βέβαια, αλλά τουλάχιστον θα απολαύσουμε το ψητό. Αυτό, θα απολαύσουμε το ψητό και την παρέα. Βόρειο Σέλλας, μάλλον όχι. Εκτός κι αν την ώρα που φεύγουμε, ξέρω εγώ, κάτι στις 3 μπορεί και να το δούμε. Εδώ ο Μιχάλης ετοιμάζει εξοπλισμούς. Βλέπετε χύμα κάτω στο πάτωμα εδώ πέρα, δεν έχει πάγκο. Τι να κάνουμε όμως. Το καλό ήταν ότι αυτή η λίμνη που θα πηγαίναμε ήταν μόνο 3 χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι. Καλώς ήρθατε λοιπόν στην Καλύβα. Εγώ μιλάω, είμαι από μέσα και τώρα θα μπει μέσα ο κάμεραμαν για να δείτε εδώ πέρα τι γίνεται. Έχουμε ήδη ξεκινήσει να βάζουμε εδώ πέρα τα ξύλα γύρω-γύρω και αυτή τη στιγμή με ένα μυστικό συστατικό ανοίγουμε τη φωτιά. Κάμεραμαν, βλέπετε εδώ πέρα τα ξύλα. Έχει ακόμα χιόνι και κάτω που έχει πέσει από την καμινάδα. Αυτός ο τρόπος θα μας βγάλει αρκετό καπνό, θα ανάψει και τη φωτιά. Οπότε, παιδιά, κλείστε τις μύτες σας. Και το λάδι θα είναι αυτό που θα διατηρήσει τη φλόγα. Ετοιμαστείτε για boom.
Και αφού ανάψαμε τη φωτιά για να αρχίζει να πιάνει θερμοκρασία μέσα, βγήκαμε έξω για να πάρουμε κάποια καλάμια τα οποία ήταν μικρά. Άρα δηλαδή καλαμάκια. Αυτό είναι ό,τι πρέπει. Το κόβουμε από χαμηλά, έτσι ώστε μετά να έχουμε επιλογή να διαλέξουμε πόσο μέγεθος θέλουμε. Ξέρετε τι θα κάναμε τα καλαμάκια? Σωστά καταλάβατε. Θα καρφώναμε κρέας. Ωραία. Ας το αφήσουμε εδώ αυτό. Είναι και το μαχαιράκι εντωμεταξύ. Δεν κάνει μία. Δεύτερο. Έκτο. Και μαζέψαμε και τα 7 μας. Να καθαρίσουμε όλα αυτά τα παρακλάδια, τα μικρά κλαδάκια, για να δημιουργήσουμε ένα δόρυ. Και μετά πάμε να καρφώσουμε τα κρέατα. Πάμε να συναντήσουμε και τους άλλους. Ήδη η φωτιά αρχίζει και κάνει τη διαφορά στο περιβάλλον εδώ, που είναι όλο σκότεινο. Επίσης να αναφέρουμε ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια παγωμένη λίμνη. Και εκεί που κόψαμε και τα ξύλα, ακριβώς δίπλα ήταν η παγωμένη λίμνη. Εδώ είναι. Λογικά θα σας δείξουμε κάποιο πρωινό πλάνο. Θέλεις να κόψουμε τα κλαδάκια για να τα βάλουμε για προσάναμα για να καίνε αργά, γιατί είναι νοπά έτσι κι αλλιώς? Με υπομονή όλα γίνονται στη ζωή. Αν και τουλάχιστον προσωπικά εγώ θέλω 2-3 κιλάκια κρέας για να χορτάσω, η αλήθεια είναι ότι αυτό που χρειαζόσουν εκείνη τη στιγμή σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο ήταν μονάχα μερικές ζεστές στιγμές παρέα με τους φίλους και τους συγγενείς και λίγο χαβαλέ επίσης. Τρως και λίγο ξύλο εσύ, Και εννοείται ότι δεν θα έλειπε και ο δεύτερος γύρος, ο οποίος ήταν marshmallows. Όσο τρώγαμε, εννοείται πως είχα βάλει εγώ την κάμερα έξω για να καταγράφει και δυστυχώς τα σύννεφα δεν έφυγαν ποτέ. Παρ' όλα αυτά, όταν πέρασε η ώρα και ήταν να φεύγαμε, πήρα την κάμερα και είδα κάποια περίεργα φαινόμενα τα οποία νόμιζα ότι ήταν από το σέλας. Συγκεκριμένα είδα κάποιες περίεργες άσπρες κολόνες φωτός. Με λίγη έρευνα είδα ότι αυτοί οι φωτεινοί πυλώνες δεν είχαν καμία σχέση με το σέλας, μιας και αυτό δημιουργείται μέσω της αντανάκλασης του φωτός από τους κρυστάλλους που έχει ο πάγος στον αέρα. Αυτοί οι φωτεινοί πυλώνες εμφανίζονται ως στήλες φωτός που ανεβαίνουν προς τα πάνω από μια πηγή φωτός στο έδαφος. Μάλιστα και άλλοι άνθρωποι στον κόσμο έχουν πετύχει τέτοιου είδους φαινόμενα και δεν ήταν απαραίτητα στο βόρειο ή στο νότιο πόλο. Μπορεί να μην είδαμε το βόρειο σέλας, όμως μάθαμε και κάτι ακόμα εκείνη την ημέρα. Τι ώρα είναι εδώ εσύ? Η ώρα είναι 4:28. 4:28? Ναι. Για δείξε λίγο. Να εδώ, και δείχνει και τη θερμοκρασία. Μείον 16 βαθμοί. Έχουμε και μία ώρα δρομογυρισμό. Θα πάμε τα πόδια μέχρι το σπίτι μας, έχουν παρατήσει. Μαμά, να ξέρεις ότι η Φέη και η Ειρήνη με άφησαν. Σε παράτησαν εδώ? Τη μικρή. Πήραν τα μάξι και πήγανε. Και με αφήσανε με τους λύκους. Ποιος ξέρει ποιους θα συναντήσουμε και τι θα συναντήσουμε και αν θα επιζήσουμε και θα φτάσουμε. Όλα καλά θα πάνε, παιδιά. Όλα είναι στο μυαλό. Όταν είναι πρωί, για κάποιο λόγο δεν υπάρχει ούτε ένας λύκος, φίλε. Αλλά το βράδυ που δεν βλέπεις τίποτα, ξαφνικά έρχονται 25 κομμάτια και είναι και όλα τριγύρω σου, ξέρω εγώ. Σιγά σιγά άρχιζε να σβήνει και η φωτιά και έπρεπε να φύγουμε γιατί αλλιώς θα γινόμασταν παγοκολόνες. Αλλά και επίσης επειδή έπρεπε να ξεκουραστούμε, μιας και την επόμενη μέρα ήταν και η μέρα του γυρισμού. Τελευταία μέρα σήμερα. Τελευταία λεπτά για την ακρίβεια, λίγο πιο έξω από την Ουμαία, σε αυτό το υπέροχο σπίτι που βρισκόμαστε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί είχαμε την ευκαιρία να δούμε πως είναι να μένεις σε ένα απομονωμένο μέρος για 2-3 μέρες και το απολαύσαμε ιδιαίτερα. Είναι πολύ ωραίες αυτές οι άγριες συνθήκες. Δεν ξέρω κατά πόσο αρέσουν σε κάποιους από εσάς. Να τα παιδιά εδώ είναι όλοι έτοιμοι. Είστε έτοιμοι? Φύγαμε. Δεν να βγούμε μια όλοι έξω να βγάλουμε μια selfie με την GoPro που είναι και wide. Όχι ρε φίλε. Ναι. Πάμε. Έλα, μία όλοι έξω, πάμε ρε τρελές. Όλοι έξω λέμε. Έλα κορίτσια, άμα βγείτε εσείς θα πάρω κινητό και οι άλλοι ρε. Έλα. Κοιτάξτε να δείτε που τελικά τους έπεισα. Για την ακρίβεια, όχι απλά τους έπεισα, αλλά ξεσπίτωσα και τον Νίλς για να έρθει έξω να μας βγάλει μια φωτογραφία σαν ομάδα. Κοίτα το μέρος αυτό που στρίβουμε τώρα, Δημήτριε. Και σκέψου το λίγο.
Αυτό ήταν το μέρος που είδαμε το Βόρειο Σέλλας, φίλε. Μπορεί να σκέφτεστε τώρα, μα καλά, τι σημασία έχει αυτό? Έχει για εμάς, επειδή πραγματικά εκείνα τα 2 λεπτά τα οποία το είδαμε και είδατε αυτές τις φανταστικές φωτογραφίες, βάλα παίξει με φωτογραφία. Οπότε ήταν κάτι μοναδικό για εμάς, γι' αυτό και το σημείο αυτό δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ! Μετά από 3 ωρίτσες οδήγησης, μία στάση για να φάμε παραδοσιακό σουηδικό φαγητό επιβάλλεται. Επιβάλλεται, παιδιά. Τι λες ρε, 8 ευρώ μπέργκερς. Τα κλασικά έχουν 1,5. Α, εντάξει. Αυτή την GoPro στη μούρη μας όλη την ώρα. Εγώ έχω μια απορία. Ο κόσμος, γιατί κοιτάει τα βίντεο του Μιχάλη Μιχαηλίδη? Λόγω του πώς του κάνει να νιώθει μέσα του. Το feeling που νιώθεις όταν παρακολουθείς ένα βίντεο του Μιχάλη και με την πρόοδο που έχει κάνει τελευταία, θεωρώ ότι μπορείς να ταξιδέψεις μαζί του. Και μετά από 9 ώρες φτάσαμε στη Στοκχόλμη, όπου το μόνο που κάναμε ήταν να πέσουμε για ύπνο, μιας και την επόμενη μέρα το πρωί φεύγαμε για Αθήνα. Και επιτέλους, μετά από πόση ώρα και δυσκολίες, φτάσαμε Ελλάδα. Βγάλαμε τα μπουφάν μας και τα βάλαμε στις βαλίτσες μας. Η θερμοκρασία εδώ πέρα είναι 20 βαθμούς, ξέρω εγώ. Πήγαμε από τους μείον 20 στους συν 20 και η διαφορά είναι 40 βαθμοί. Το ταξίδι ήταν επικό. Νιώθω μέσα μου ότι θέλω να ξαναπάω στο εκείνο το μέρος. Θα ξαναπάμε, φίλε, θα ξαναπάμε. Και είναι τρομακτικό να σκέφτεσαι μετά από αυτό που ζήσαμε ότι αυτό ήταν μόνο η αρχή.